τωρινή συνάντηση για πολλοστή φορά τονίστηκε το θέμα της επιμόρφωσης των στελεχών σε όλους τους τομείς και μάλιστα αν είναι δυνατόν στο τέλος να έχουμε και μία βεβαίωση παρακολούθησης των μαθημάτων αυτών της επιμορφώσεως. Ένα χαρτί το οποίο μαζί με όλα τα χαρτιά αυτόν τον καιρό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο. Η ψυχολόγος Άβρα Κουγιουμτζή που είχαμε στη φθινοπορεινή συνάντηση επεξεργάζεται όλα τα ερωτηματολόγια τα οποία της παραδώσαμε και πολύ σύντομα μου είπε θα είναι έτοιμη να μας δώσει ένα πλάνο των συναντήσεων τις οποίες θα κάνουμε με την Άβρα Κουγιουμτζή στο πλαίσιο αυτών των επιμορφωτικών συναντήσεων. Σήμερα όμως ξεκινάμε τις συναντήσεις μας αυτές κάπως διαφορετικά, γιατί ο εισηγητής της σημερινής συνάντησής μας είναι για λίγο χρονικό διάστημα στην Ελλάδα και έκρινα σκόπιμο ότι θα έπρεπε να εκμεταλλευτούμε αυτή την παρουσία που νομίζω ότι πολλαπλά θα είναι χρήσιμη για όλους μας. Ο Στέφανος Ζαφυρίου, διδάκτορας του Πολυτεχνείου Θεσσαλονίκης, είναι επίκουρος καθηγητής του Imperial Πανεπιστημίου του Λονδίνου, ενός από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου. Ο Στέφανος Ζαφυρίου είναι Ευωσμήτης, γέννημα Θρέμα. Το πατρικό του σπίτι είναι απέναντι από το πρώτο γυμνάσιο Ευόσμου, μεταξύ του πρώτου γυμνασίου και του γηπέδου του Αγροτικού Αστέρα. Είναι μαθητής του πρώτου γυμνασίου Ευόσμου. Εγώ καμαρώνω που είμαι δάσκαλός του, τον είχα μαθητή. Και τώρα είναι στην Αγγλία μαζί με τη σύζυγό του και εργάζονται εκεί στο Πανεπιστήμιο. Θα μας πει περισσότερα και για το Πανεπιστήμιο και για το τι κάνουν ακριβώς αυτό το καιρό εκεί πέρα. Ο Στέφανος βρίσκεται στην Θεσσαλονίκη γιατί πέρσι το καλοκαίρι, αν θυμάστε, έφυγα από τη μεγάλη κατασκήνωση των αγοριών, των κοριτσιών, ένα Σάββατο και κατέβηκα για να τον παντρέψω με την Ειρήνη, τη γυναίκα του, και φέτος απέκτησαν το πρώτο τους παιδάκι, το οποίο σαραντήσαμε προ λίγων ημερών. Ήρθαν στην Ελλάδα για να γεννηθεί το παιδί στην Ελλάδα, να έχει ελληνική υπηκότητα και σε λίγες μέρες ξαναφεύγουν πάλι για το Λονδίνο. Έχω και άλλα πράγματα να πω για τον Στέφανο Ζαφυρίου, αλλά σταματώ εδώ για να τον ακούσουμε στα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που έχει να μας πει σχετικά με την τεχνολογία. Το θέμα είναι αυτό, νέες τεχνολογίες επικοινωνίας ανθρώπου μηχανής. Η ημερομηνία είναι παλιά, 13 Οκτωβρίου του 2014, λόγω του ότι ξαναήρθε στην κατακόμβη τη Δευτέρα που μας πέρασε και μίλησε εδώ πέρα μέσα στους μαθητές της τρίτης γυμνασίου, του πρώτου γυμνασίου Ευόσμου. Όλη η τρίτη τάξη, 6 τμήματα, ήταν εδώ πέρα και μαζί με τους καθηγητές τεχνολογίας και πληροφορικής και παρακολούθησαν. Εγώ μίλησα με τους μαθητές κατά τμήμα μετά, όλοι ενθουσιασμένοι από την συνάντηση αυτήν και με ωραίες έτσι σκέψεις και προβληματισμούς και μερικοί έχοντας διαπιστώσει και τα αρνητικά που κρύβονται πίσω από αυτές εδώ τις προόδους, τα οποία νομίζω ότι θα έχουμε την ευκαιρία και να τα δούμε και να τα μάθουμε και να συζητήσουμε. Η ώρα είναι 7 και 4. Πόση ώρα να σου δώσουμε? Πόση ώρα? Εγώ έχω, οι διαφάνειες μου είναι για αρκετή ώρα, οπότε
κουραστείτε, τελειώσει ο χρόνος, εγώ μιλάω, έχω πρόβλημα, μιλάω. Με το πρωί. Μάλιστα, όχι μέχρι το πρωί, όχι. Όχι, μη μας λες τέτοια. Λοιπόν, καλά. Ωραία. Ξεκινάμε. Εγώ θα ήθελα να έχουμε χρόνο και για να συζητήσουμε. Και επειδή εδώ είναι στελέχοι, δεν είναι μαθητές, και οι μαθητές ήρθαν υποχρεωτικά. Εδώ τα στελέχη ήρθαν προαιρετικά. Υπάρχει και μεγαλύτερο ενδιαφέρον, αλλά θα ήθελα να μας πεις και μερικά πράγματα για επαγγελματική. Δηλαδή, πολλοί από εμάς ακούμε, καταρχάς την κατάσταση στην Ελλάδα την ξέρεις, στα χάλια μας. Απλώς μερικοί σκέφτονται να βγούμε στο εξωτερικό. Εσύ είσαι και εργάζεσαι στο Λονδίνο. Θέλω εκτός από αυτά εδώ να μας πεις και τι προοπτικές υπάρχουν για κάποιον ο οποίος ξεκινάει να πάει στο Λονδίνο, Αγγλία, εξωτερικό, σε αυτά τα χρόνια της κρίσεως της πατρίδας μας. Εγώ θεωρώ ότι η δικιά μου είναι η χαρά όλη που βρίσκομαι εδώ και μιλάω, και αυτή τη εβδομάδα ήταν η εβδομάδα όλων παρουσιάσεων. Είχα παρουσιάσει στους μαθητές πάρα πολύ δύσκολο εγχείρημα, τρομακτικό. Το πιο τρομακτικό εγχείρημα που έχω κάνει, γιατί είναι η πρώτη φορά που παρουσίαζα σε μαθητές, και το να ελκύσει το ενδιαφέρον στη δικιά μου επιστημονική κοινότητα, του δείχνει δύο ωραία βιντεάκια, δύο αποτελέσματα. Ωραία. Εδώ είναι λίγο πιο δύσκολο να του κεντρήσει το ενδιαφέρον. Η φαντασία είναι και πολύ εξάπτη και όλοι νομίζουμε ότι πράγματα έχουν γίνει όλα. Γιατί είχα και μια ομιλία σε επιστημονικό μνημόσυνο μιας καθηγήτριας πολύ μεγάλης Ελληνίδας, η οποία ήταν καθηγήτριά μου όταν είχα πάει στο Λονδίνο στην αρχή, η οποία πέθανε πριν 2 χρόνια νέα. Και την επόμενη εβδομάδα πάλι έχω κάποιες παρουσιάσεις. Τέλος πάντων, να αρχίσουμε εδώ πέρα. Αυτό που θα μιλήσουμε σήμερα, θα προσπαθήσω λίγο να σας δείξω, είναι πάνω κάτω τι συμβαίνει στις νέες τεχνολογίες που έχει φτάσει όσον αφορά την επικοινωνία ανθρώπου-μηχανής. Όταν εννοώ επικοινωνία ανθρώπου-μηχανής, εννοώ πώς μας βλέπει ο υπολογιστής και πώς βλέπουμε και εμείς τον υπολογιστή, αλλά όχι μόνο σε αυτό το πλαίσιο, σε ευρύτερο πλαίσιο. Προτού αρχίσω να μιλάω, θα σας πω λίγα πράγματα, όπως είπα και στους μαθητές, για το πανεπιστήμιό μου, και μετά θα μιλήσουμε για τα επιτεύγματα καινούργια και κάποια επιτεύγματα που θα δείτε. Έχω λίγο διαμορφώσει την παρουσίαση και θα δούμε περισσότερο λίγο τις εφαρμογές που αφορούν και οι οποίες κάποιες ελοχεύουν πολλούς κινδύνους, όπως θα συζητήσουμε για τις 2 τελευταίες, τα γυαλιά. Θα δούμε και τα ρομποτάκια, αλλά πριν από αυτό να μιλήσουμε λίγο για το πανεπιστήμιό μου. Πολλοί γνωρίζετε το πανεπιστήμιο, δεν ξέρω άμα το γνωρίζετε. Πώς το γνωρίζετε το πανεπιστήμιο που είμαι, το Imperial College? Αρκετοί το γνωρίζουν, εντάξει. Είναι πολύ γνωστό πανεπιστήμιο. Είναι γνωστό πανεπιστήμιο σε τεχνολογία και ιατρική. Είναι κακό που δεν έχει, ούτε συνομιλούμε δυστυχώς με ανθρωπιστικές επιστήμες. Είναι καθαρά πανεπιστήμιο τεχνολογίας, επιστήμης και ιατρικής. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία συνδιαλλαγή με ανθρωπιστικές επιστήμες, ας πούμε, από άλλα πανεπιστήμια, Cambridge και Oxford, που μπορείς να μιλήσεις, να βρεις άνθρωπο, ας πούμε, κοινωνιολογίας, θεολογίας, τέλος πάντων, και δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Είμαστε αφοσιωμένοι στην έρευνα, πάνω στην τεχνολογία, στην φυσική, στα τέτοια πράγματα. Σε αυτό είναι πολύ γνωστό το πανεπιστήμιο. Είναι γνωστό κυρίως για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν δουλέψει εκεί. Έχουν δουλέψει. Νομίζω τελευταία που είδα έχει γύρω στα 24 Νόμπελ το Πανεπιστήμιο βγάλει, σε όλες τις επιστήμες, ιατρικής, φυσικής, χημείας και διάφορων άλλων. Κάποιους από αυτούς τους ξέρετε, κάποιοι δεν τους ξέρετε, αλλά γενικά είναι γνωστοί οι άνθρωποι. Αυτοί είναι τα 4 Νόμπελ που μου αρέσουν εμένα περισσότερο. Υπάρχουν και άλλα. Το πρώτο ξέρετε φυσικά, ήταν ο Φλέμινγκ, ο οποίος έχει παντρευτεί και Ελληνίδα, την Αμαλία Φλέμινγκ. Έχουμε και το Ίδρυμα Αμαλίας Φλέμινγκ, ο οποίος έβγαλε την πενικυλίνη και πήρε τον Νόμπελ στο Imperial. Ο Ντενίς Γκαμπόρ είναι πάρα πολύ γνωστός για την ολογραφική μέθοδο. Θα δούμε. Ο άνθρωπος αυτός, ο Χάουαρθ, έβγαλε τη βιταμίνη C. Και ο άλλος, τον δείτε τώρα πολύ συχνά, τώρα θα τον ακούτε συχνά. Οπότε αυτό τον είπαμε, αυτός έβγαλε την πενικυλίνη, την γνωρίζετε όλοι την πενικυλίνη. Ήταν ο πρώτος που έδειξε ότι η μούχλα περιέχει συστατικά τα οποία έχουν αντιβιωτική δράση. Ο Γκαμπόρ έβγαλε την ολογραφική μέθοδος, η οποία βασίζεται και
αυτός ο εκτυπωτής, ο προβολέας, έχει στοιχεία ολογραφικής μεθόδου και βασίζονται στη δουλειά του Ντενίς Γκαμπόρ. Το βλέπουμε δηλαδή αυτό και άλλος προβολής βασίζονται στη δουλειά του Ντενίς Γκαμπόρ, ειδικά στους τρισδιάστους προβολείς. Αυτός μελέτησε τη βιταμίνη C, ο Χάουαρντ, και αυτό θα το δείτε πολύ συχνά τελευταία, γιατί άμα διαβάσατε τελευταία νέα, στην Αμερική έγινε το πρώτο επιτυχημένο πείραμα fusion λέγεται, το οποίο σύνδεξης του υδρογόνου, το οποίο ήταν μια παλιά ιδέα που νομίζω έχει αρχίσει από τον Αϊνστάιν και κάποιον άλλον στην ίδια εποχή, το οποίο μπορεί να δεν θυμάμαι ποιον ήταν, για να σου πω την αλήθεια, το οποίο η ιδέα ήταν ο ωκεανός έχει πάρα πολύ ένα συστατικό που λέγεται δευτέριο. Το δευτέριο είναι μια μορφή του υδρογόνου. Αυτό μπορεί να σχαστεί και να παράγει πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια. Μέχρι τώρα η ενέργεια, έτσι πως γινόταν η σχάση, δεν μπορούσε να απομονωθεί. Έγινε το πρώτο πείραμα, αυτό άμα τυχόν υλοποιηθεί δεν θα υπάρξει. Άμα μπορέσει φυσικά να υπάρξει εκμετάλλευση από όλους, δεν θα υπάρξει πρόβλημα ενέργειας για τα επόμενα πάρα πολλά χρόνια. Τώρα δεν ξέρω πόσο και ποιοι θα το εκμεταλλεύονται, αλλά προς το παρόν η τεχνολογία αυτή, προς το παρόν ακόμα είναι στο πειραματικό στάδιο. Αυτός κατάφερε και ενοποίησε και έχει τη θεωρία, ενοποίησε τον ηλεκτρομαγνητισμό ως θεωρία μαζί με τη ραδιενέργεια και τον ηλεκτρομαγνητισμό. Έβγαλε μια θεωρία, τον ακούτε τώρα, άμα Αμπτού Σαλάμ λέγεται, ήταν λίγο στην αφάνεια πριν, έχει πάρει ένα Νόμπελ κι αυτός. Τώρα, εγώ ανήκω στο τμήμα επιστήμης υπολογιστών. Το τμήμα επιστήμης υπολογιστών έχει πάρα πολλά κομμάτια. Είναι μεγάλα τμήματα γενικά, καινούργια τμήματα, δυναμικά τμήματα, με ανθρώπους οι οποίοι έχουν όρεξη γενικά δουλειά, νέοι άνθρωποι γενικά, γιατί η επιστήμη των υπολογιστών είναι μια νέα επιστήμη. Ωραία, και περιέχει διάφορους τομείς όπως τα δίκτυα, που είναι το πώς ενώνουμε ένα δίκτυο υπολογιστών όσο για τη μελέτη του ίντερνετ, ας πούμε. Έχει το λογισμικό, ανάλυση δηλαδή του λογισμικού, το τι γράφουμε στον υπολογιστή. Έχει η θεωρία υπολογισμού που είναι πάνω κάτω αυτό, αλλά σε πιο λίγο θεωρητική τέτοιο, δηλαδή ο υπολογιστής με τον άβακα, για να σας πω το θεωρητικό μοντέλο είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν υπάρχει καμία διαφορά. Απλά το κάνει λίγο πιο γρήγορα ο υπολογιστής. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Το θεωρητικό μοντέλο είναι ακριβώς το ίδιο. Ό,τι κάνει ο άβακας, αν ήμασταν πολύ γρήγορα να το κάνουμε, θα το κάνει και ο υπολογιστής. Δεν υπάρχει καμία διαφορά θεωρητική. Δηλαδή, ό,τι υπολογίζεται με τον άβακα, υπολογίζεται και με τον υπολογιστή και το αντίστροφο. Εγώ ασχολούμαι με κάτι πράγματα τα οποία είναι λίγο μοντέρνα, λίγο έχουν κάποια έτσι, φανφάρα στον τίτλο. Τα ακούνε και ο κόσμος, λέει, αμάν τι γίνεται εδώ πέρα. Μηχανική μάθηση το ένα λέγεται, το οποίο είναι μια εφαρμογή των στατιστικών ουσιαστικά στην πληροφορική, που προσπαθούμε να κάνουμε και καλά τους υπολογιστές να σκέφτονται, να κάνουν και τέτοια πράγματα. Και το δεύτερο πράγμα που ασχολούμαι ονομάζεται μηχανική όραση. Η μηχανική όραση είναι να κάνουμε τους υπολογιστές να βλέπουν. Το να βλέπουμε τους υπολογιστές το έχουμε πετύχει, δηλαδή να πάρουμε μια κάμερα, να τη δημιουργήσουμε, να προσπέσει το φως και να πάρουμε την εικόνα, αυτό έχει λυθεί 200 χρόνια κοντά πριν. Από τους πρώτους φωτογραφικούς που είχα. Το ζήτημα είναι όχι να πάρουμε ακριβώς τη φωτογραφία, αλλά να καταλάβουμε και τι έχει τη φωτογραφία. Δηλαδή να καθίσουμε τον υπολογιστή να καταλάβει ότι εκεί υπάρχει μια πόρτα, εκεί υπάρχει ο Μανώλης με κοιτάει και έχει ενδιαφέρον. Άλλος με κοιτάει δεν έχει ενδιαφέρον. Ωραία. Αυτά να καταλάβουμε. Δηλαδή να καταλάβουμε πράγματα τα οποία για τους ανθρώπους είναι ζωτικά και ειδικά στην επικοινωνία μας και στην καθημερινή επικοινωνία μας. Φυσικά, πολλά λεφτά έχουν δαπανηθεί τα τελευταία χρόνια, τα περισσότερα από τους φορολογούμενους, για να γίνει ανάπτυξη της έρευνας της επιστήμης και των κομματιών της επιστήμης που ασχολούμαι εγώ, όπως η μηχανική μάθηση και η όραση υπολογιστών. Κάποια αποτελέσματα τα βλέπουμε τώρα κάθε μέρα και θα μεγαλώνουμε και θα ζούμε με αυτά, ότι αυτά τα προβλήματα είναι πάνω κάτω λυμμένα. Σε λίγα χρόνια θα νομίζουμε ότι άλλα προβλήματα είναι κάπου πάνω κάτω λυμμένα. Αυτό το πρόβλημα που θεωρούνταν πριν 20 χρόνια, πριν 12 χρόνια απάτητο, τρομακτικό δύσκολο πρόβλημα, παρ' όλα αυτά δείχτηκε ότι τώρα μπορεί να λυθεί, βασικά λόγω του ότι έχουμε πάρα πολλά δεδομένα, αλλά τέλος πάντων. Αυτό το πρόβλημα είναι η ανίχνευση προσώπου. Άμα πάρετε οποιαδήποτε φωτογραφική μηχανή τώρα και βάλτε τέτοιο, θα δείτε ότι βγαίνει ένα ωραίο πράσινο μπλε τετραγωνάκι γύρω-γύρω από το πρόσωπο. Αυτό το πράσινο τετραγωνάκι γιατί είναι χρήσιμο? Τρομακτικά χρήσιμο, και η δουλειά του φωτογράφου στην αρχή ήταν αυτό, η εστίαση. Ο φωτογράφος αυτό που έκανε όταν. Είναι κανείς φωτογράφος από εδώ, έχει ασχοληθεί με τη φωτογραφία. Ο πολυτεχνίτης και δημοσιογράφος ο Βέγγος. Ναι, ο Βέγγος, ας πούμε,
Αυτό που προσπαθούσε να κάνει και να βάλει τον ένα φακόμενο τον άλλον είναι να εστιάσει για να βγάλει το πρόσωπο και να είναι θολό. Όλη αυτή η ιστορία τώρα είναι απίθανο πράγμα. Υπήρχαν επαγγέλματα πάνω σε αυτό. Πώς θα εστιάσει, θα βάλει τον ένα φακό και τον άλλον, ο πολυτεχνίτης που έβγαζε και δύο. Είχε και πολιτικά μηνύματα εκεί. Ο άκρος δεξιός δεν μου βγαίνει ποτέ, έλεγε. Ωραίος ο Βίγκος. Τέλος πάντων, αυτό προσπαθούσε να κάνει. Έβαζε το ένα πάνω στο άλλο και έβαζε να εστιάσει στο πρόσωπο. Αυτό λέγεται πλέον αυτόματα. Δηλαδή δεν βλέπετε εσείς με τις ψηφιακές μηχανές, ακόμα και αν δεν βλέπετε αυτό το τραγωνάκι, ότι βγαίνουν τη φάτσα σας πολύ ωραία, είναι γεγονός αυτό. Ότι αυτό το πρόβλημα έχει πάνω κάτω λυθεί. Υπάρχουν δηλαδή τρόποι να βρούμε το πρόσωπο, να εστιάσουμε στο πρόσωπο και να βγει καθαρό το πρόσωπο. Άλλο ένα παράδειγμα το οποίο δεν το ζείτε εδώ καθημερινά, το ζω εγώ. Υπάρχουν αυτές, την έχουν πάρει τεχνολογία, ευτυχώς δεν λειτουργεί. Μάλλον δεν λειτουργεί επειδή δεν θέλουν να επιβαρύνουν περισσότερο την κρίση, δεν ξέρω. Εγώ είχα πάρει μια φορά ένα μπιλέτο, μια κλίση, επειδή είχα μπει σε λεωφορολορίδα και με είχε πετύχει μια κάμερα στην Βασιλής της Όλγας. Μια κάμερα και με είχε βρει, αλλά νομίζω τώρα τις σταματήσανε τις κάμερες. Ναι. Ξαναλειτουργούνε, τέλος πάντων. Αυτό το ναι. Στο Λονδίνο δεν υπάρχει περίπτωση, άμα βγεις και δεν έχεις πληρώσει, ας πούμε, διόδια, γιατί εμείς για να πούμε στο Λονδίνο με το αμάξι, στο κέντρο του Λονδίνου πληρώνουμε διόδια, είναι 10 λίρες. Όπου και να μείνεις 10 λίρες για να μπεις στο τέτοιο. Καλό και κακό. Καλό δεν έχει κίνηση. Κακό, άμα μπεις πρέπει να πληρώσεις. Αλλά άμα μπεις και δεν έχεις πληρώσει, το οποίο το είχα πάθει κι εγώ, την πρώτη φορά που είχα πάρει αμάξι για να κάνω τη μετακόμιση, μου ήρθε ένα ωραίο στο σπίτι χαρτί, το οποίο έλεγε ότι πρέπει να δώσεις 250 λίρες για πρόστιμα, γιατί δεν πλήρωσες 2 φορές το congestion charge, τα διόδια δηλαδή. Αυτό γίνεται με την ανίχνευση της πινακίδας. Δηλαδή η κάμερα αυτόματα βλέπει το αμάξι, μπορεί να βρει που είναι η πινακίδα, την κατατέμνει και μετά διαβάζει. Επίσης, άμα όσοι χρησιμοποιείτε πολύ τον υπολογιστή και για ας πούμε, εκτυπώσεις κτλ., ξέρετε ότι το OCR, δηλαδή η αυτόματη αναγνώριση χαρακτήρων, δουλεύει αρκετά καλά τώρα. Δηλαδή μπορείτε να εκτυπώσετε κάτι το οποίο είναι γραμμένο στο χαρτί ή από κάποιο βιβλίο και να γίνει αυτόματη αναγνώριση χαρακτήρων και να μπορείτε να το επεξεργαστείτε. Είναι σε πολύ καλό βαθμό. Σε πολύ ικανοποιητικό βαθμό φτιαγμένο, έτσι ώστε να μπορεί να το επεξεργαστείτε. Δεν είναι σε τέλειο βαθμό, αλλά προχωράει. Τώρα, εγώ πριν θα δείξω κάτι που είναι πιο αγαπημένο του πατέρα Γεώργιου, γιατί τα συζητάμε τα προβλήματα που ασχολούμαι. Με τι ασχολούμαι εγώ τώρα. Και με τι ασχολούνται οι συνάδελφοί μου στο Ιππήρα, το group δηλαδή που ανήκω. Θα σας δείξω. Με αυτό που ασχολούμαι τελευταία, το είναι νομίζω αυτό. Ναι, αυτό είναι. Τώρα τι βλέπετε εδώ. Άμα δείτε το πρώτο πρόσωπο αρχικά, είναι παραμορφωμένο. Το πρώτο βλέπετε εδώ πέρα. Να σας δείξω τη φωτογραφία αυτού την πραγματική, αυτό εδώ πέρα στην αρχή, να σας το δείξω λίγο πιο καθαρά. Αυτό δεν είναι αυτό που σας καλύτερα. Είναι παραμορφωμένο, δεν φαίνεται πόσο παραμορφωμένο είναι. Άμα δείτε όμως τη φωτογραφία του προσώπου αυτού, θα καταλάβετε. Είναι εδώ. Αυτό λέγεται ένα crucial disease. Συγγνώμη για αυτό. Αυτό ονομάζεται crucial disease. Αυτή είναι μια γενετική ασθένεια, η οποία ασθένεια δημιουργεί, καθώς μεγαλώνει το παιδάκι, δημιουργεί δυσμορφία στο πρόσωπο. Αυτό είναι μια ήπια περίπτωση. Διπλανή είναι μια επιτυχημένη αποκατάσταση από το νοσοκομείο που δουλεύω. Ήταν έτσι το αρχικά το κοριτσάκι και θα γινόταν δημορφικό και έχει γίνει κανονικό προσωπάκι δηλαδή. Αυτό που κάνω εγώ είναι αυτό εδώ. Να το ξαναδούμε εδώ πέρα στο βίντεο. Προσπαθώ να δείξω με βάση τα χαρακτηριστικά του, δηλαδή κάπως έτσι πρέπει να γίνει. Αυτή είναι δηλαδή, πάμε από το πλήρες δυσμορφικό πρόσωπο στο καθαρό πρόσωπο. Δεν είμαι γιατρός, αυτό που κάνω εγώ είναι αυτό. Δηλαδή το δείχνω ότι με βάση τα χαρακτηριστικά του προσώπου του, δηλαδή την ηλικία του, την εθνικότητά του και άλλα διάφορα τέτοια χαρακτηριστικά, πώς μπορεί βέλτιστα να κατασκευαστεί, δεν φυσικά το πιάνουμε αυτό, αλλά προσπαθούμε να πιάσουμε κάτι τέτοιο, βέλτιστα να κατασκευαστεί το πρόσωπο. Με βάση αυτό φτιάχνεται ένα καλούπι, με βάση δηλαδή αυτό, τώρα είναι η βάση του γιατρού, φτιάχνεται ένα καλούπι και με βάση αυτό το καλούπι ο γιατρός σπάει, γιατί οι τεχνικές οι οποίες χρησιμοποιούνται τώρα είναι σπασίματος, σπάει κομμάτια κόκαλα από το πρόσωπο και τα αφήνει αυτά τα κόκαλα από το πρόσωπο να δημιουργήσουν ανάμεσα οστό για να γίνει ανακατασκευή. Ένα άλλο που είναι αγαπημένο του πατέρα Γεωργίου, το τον Ελφράκη δεν σιδερώνει αυτό. Είναι αυτό.
Αυτό είναι το πρώτο project που υπάρχει, το πρώτο πρόγραμμα για αυτόματο σιδέρωμα. Δυστυχώς δεν έχει φτιαχτεί όλο το πρωτότυπο. Το πρώτο πράγμα είναι να διπλώσεις το ρούχο. Τρομακτικά δύσκολο πρόβλημα. Τώρα έχει φτιαχτεί αυτό τεράστιο, αυτό το ρομπότ εδώ είναι τεράστιο, μπορείτε να καταλάβετε. Δηλαδή, άμα το ρούχο είναι σαν το δικό μου, πόσο είναι αυτό το πράγμα. Είναι το πρώτο πρόγραμμα για να δημιουργηθεί ένα ρομπότ το οποίο μπορεί να σιδερώνει. Αυτό το ρομποτάκι τώρα προς το παρόν, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να μάθει πώς διπλώνεις το ρούχο. Οπότε πρέπει πρώτα το μάθει να το διπλώνεις, το ξεδιπλώνεις και μετά το σιδερώνεις. Okay. Έχει διάφορες κάμερες από ό,τι βλέπετε και φαίνεται και η φωτογραφία, η αριστερή τι φωτογραφία παίρνει. Προσπαθεί να βρει ποιος είναι ο κατάλληλος τρόπος ώστε να το πιάσει. Πολύ δύσκολα προβλήματα. Μπορεί εμείς να φαινόμαστε ότι είναι πάρα πολύ εύκολα προβλήματα, αλλά είναι τρομακτικό δύσκολο πρόβλημα να βρεις αυτό. Αυτό πήρε το βραβείο της καλύτερης εργασίας μαζί με κάποιους συνεργάτες μου στο προηγούμενο παγκόσμιο συνέδριο ρομποτικής. Εγώ δεν ασχολούμαι με το ρομπότ. Δώρο στις πρεσβυτέρες για τα ράσα πρέπει να κάνετε. Και μετά αυτό που το αποθηκεύεις σε ένα άλλο σπίτι που έχεις νοικιάσει από δίπλα. Ναι, τώρα υπάρχουν προβλήματα τα οποία μπορούμε να σας δείξω και θα σας δείξω διάφορα άλλα πράγματα τα οποία τα θεωρούμε λυμμένα, αλλά μερικά πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Ένα βασικό δύσκολο πρόβλημα είναι αυτό εδώ πέρα, ότι να καταλάβουμε δηλαδή πράγματα και το πώς θα λειτουργούν τα πράγματα. Για τον άνθρωπο είναι πανεύκολο. Ωραία. Για τον άνθρωπο μπορεί να είναι πανεύκολο, αλλά για τον ρομπότ μερικά πράγματα βασικά δεν είναι. Και επειδή για άλλα πράγματα έχουμε δεδομένα, για άλλα πράγματα δεν έχουμε δεδομένα. Όλα τα βασικές μοντέλα, δηλαδή τα βασικά μοντέλα που χρησιμοποιούν, φανταστείτε ότι είναι σαν να αξιοποιείται κάπως η πληροφορία που υπάρχει σε πολλά δεδομένα. Για παράδειγμα, τώρα με το Ιντερνετ έχουμε άπειρα δεδομένα φάτσες. Εύκολο πρόβλημα να βρούμε, ανιχνεύσουμε φάτσα. Πλέον, παλιά, πριν 20 χρόνια, πρέπει να βρεις μια φωτογραφία. Να βρεις ρούχο δεν υπάρχει και να βρεις πώς το κρατάς το ρούχο πολύ δύσκολο. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να εκπαιδεύσεις ένα τέτοιο πράγμα. Πρέπει να καθίσει ο άλλος, πρέπει να δηλαδή φοιτητές καθώς φωτογραφίζαν ρούχα και βγάζανε. Πρέπει να το πιάσω από εδώ, σημεία. Έχει πολύ δουλειά στο τέτοιο να κάνεις τέτοια πράγματα. Πολύ άχαρα πράγματα. Αλλά τώρα το ανοίξαμε. Τώρα πρέπει να το κλείσουμε το άλλο. Δύσκολο. Ακόμα πιο δύσκολο. Άλλο ένα ωραίο μηχάνημα, το οποίο μου αρέσει και εμένα και το έχω παραγγείλει για το εργαστήριο, είναι αυτό. Αυτό το μηχανηματάκι δεν είναι διαστημόπλιο. Είναι μια ηλεκτρική σκούπα. Η οποία δίδεται στην Ελλάδα σύντομα. Στο παρόν έχει βγει πιλωτικά για να δει. Για να... Καθίστε λίγο να κλείσω την μουσική, γιατί αυτός είναι... Εδώ δεν έχουμε τόσο πολύ φασάρια όσο τα παιδάκια. Ναι, αυτή είναι μια ηλεκτρική σκούπα η οποία έχει φτιαχτεί από έναν καθηγητή του εργαστήριου μας και έχει φτιαχτεί από την εταιρεία Dyson. Πρώτη φορά τώρα εμφανίζεται στην Ιαπωνία. Κάνει προς το παρόν 500 ευρώ, δεν ξέρω πότε θα βγει εδώ, πιλωτικά εμφανίζεται στην Ιαπωνία, η οποία αυτόματα μπορεί να κάνει καθοδήγηση στο χώρο. Δηλαδή να βρει στο χώρο τι έχει σκουπίσει, τι δεν έχει σκουπίσει, να έχει μνήμη, να πάει ακριβώς, να φύγει από εμπόδια και όλα τα πράγματα. Δηλαδή για τις νοικοκυρές, ακόμα ένα, δηλαδή τώρα το ρομποτάκι που σιδερώνει, να και αυτό, δεν χρειάζεται τίποτα σε λίγο. Και ένας να μαγειρεύει. Αυτό είναι ένα άλλο, δεν ασχολούμαι ακόμα με αυτό το project. Ένα project το οποίο θα προτείνουμε τώρα για να κάνει αυτόματη μαγειρική. Το σκεφτόμαστε. Αλλά δυστυχώς τα ρομπότ μας προς το παρόν δεν έχουν καλή χείριση των ενώσεων και πρέπει να είναι μεγάλα και άχαρα. Ή μικρά. Ή μικρά θα είναι μεγάλα. Του δικού μου μεγέθους δυστυχώς το πρόβλημα είναι άλυτο προς το παρόν. Αυτό το ρομποτάκι πάντως είναι καταπληκτικό. Άμα έρθει στην Ελλάδα, συστήνω να το δηλαδή είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Το αφήνεις εδώ και έχει πολύ δυνατή μηχανή. Και παίζεις και με το προγραμματίζεις και με το iPhone. Μπορεί να κάνει τα πάντα. Δηλαδή να του πεις θέλω να το σκουπίσει μεταξύ 2,5 και 3,5, φεύγει αυτό, τίποτα. Αυτό θα έχει υψηλό κόστος όμως. Όχι, δεν έχει υψηλό κόστος. Απλά τώρα προς το παρόν στην Ιαπωνία βγαίνουν με μεγαλύτερη. Είναι λίγο πιο ακριβά από ότι εδώ λόγω της οικονομίας. Άμα βγει το αντίστοιχο κάπου στην Ευρώπη, σκοπεύουν να το βγάλουν γύρω στα 300 ευρώ. Το ρομποτάκι αυτό. Το ρομποτάκι αυτό μπόρεσε να γίνει λόγω των γεγονότων ότι υπήρξε μια πολύ μεγάλη, τρομακτική μεγάλη τεχνολογική ανάπτυξη των καμερών, οι οποίες δεν βλέπουν χρώμα όπως βλέπουμε εμείς, αλλά βλέπουν κάτι που λέγεται βάθος. Τι βάθος, η απόσταση είναι δηλαδή από σένα.
Η πρώτη κάμερα που βγήκε για παιχνίδια, δεν θα σα το δείξω στα παιχνίδια, τα δείξα στα παιδιά. Αυτή η κάμερα λέγεται Kinect. Υπάρχει και εδώ πέρα κάπου, την είδα. Αυτό που κάνει αυτή η κάμερα μπορεί να βρει το βάθος. Γιατί είναι αυτή η παραπολή, αυτό είναι το βάθος. Δηλαδή η αριστερή εικόνα είναι η εικόνα η κανονική, αυτή που βλέπει και το ανθρώπινο μάτι, που βλέπει η κάμερα. Η δεξιά είναι το βάθος. Το βάθος σημαίνει ουσιαστικά το πώς είναι το ανάγλυφο του αντικειμένου, πώς είναι, σε τι απόσταση βρίσκεται και το καθεξής. Αυτό το καταφέρνει προβάλλοντας κάτι το οποίο δεν το βλέπετε. Δηλαδή, άμα παίξετε με το τέτοιο, δεν το βλέπετε. Είναι στον υπερήθρων το φάσμα, το οποίο είναι κάτι τέτοιες τελίτσες. Και με βάση αυτή την αποδιαμόρφωση της τελίτσες, επειδή ξέρει το κανονικό πρότυπο, μπορεί να βρει πόσο από τι απόσταση έχει. Αυτό έχει δημιουργήσει αυτή την επανάσταση. Τέλος πάντων, το τέτοιο είναι τεχνολογικό μοντέλο, κάπως έτσι, δεν θα σας κουράσουμε αυτό. Αλλά αυτό επέτρεψε να γίνει αυτό το πράγμα από τη Microsoft. Δυστυχώς το πέταξαν τον συνεργάτη μας από το paper για πολιτικούς λόγους. Τέλος πάντων, αυτό μπόρεσε να γίνει αυτό το πράγμα. Αυτό είναι τρομακτική, και το λέω και το είχα πει στο παιδιά, είναι τρομακτική ανακάλυψη όσον αφορά το τέτοιο, για το λόγο ότι μπορεί πλέον το ρομπότ, δηλαδή πήγε την τεχνολογία του ρομπότ και ειδικά της όρασης ένα επίπεδο παραπάνω, γιατί πλέον μπορεί το ρομπότ να καταλάβει και το βάθος, δηλαδή πώς είναι αυτό. Όχι ότι αυτό είναι μαύρο και τα λοιπά, όπως ήταν η κανονική κάμερα, αλλά αυτό είναι εδώ λίγο, αυτό είναι έτσι, εδώ έχει 3 εκκοπές, αριστερά, δεξιά, είναι τρομακτική βήμα μπροστά. Οπότε μπορεί να βγουν τα ρομπότ, όπως το προηγούμενο ρομποτάκι, το οποίο έβλεπε το χώρο και έκανε ανακατασκευή του χώρου, κάνει ακριβώς την ίδια κατασκευή. Βλέπει ακριβώς και στο τέλος βλέπει όλο το μοντέλο του χώρου. Δηλαδή, άμα δείτε τώρα, αυτό προσπαθεί με ένα τάμπλετ, βρίσκεται κάποιος εδώ πέρα, με μια κάμερα, πηγαίνει στο χώρο. Ωραία. Και στο τέλος, όπως θα κάνουμε το ρομποτάκι, θα σου βγάλει όλο το χώρο. Κάπου εδώ είναι το. Ναι, εδώ σου βγάζει όλο το χώρο που έχει πάει. Όλο το χώρο που έχει καλύψει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και ένα από τα βασικά πράγματα τα οποία δεν ξέρω αν τα έχετε ακούσει, δεν έχω διαφάνεια γι' αυτό. Για τα αυτόματα αυτοκίνητα. Έχετε ακούσει για τα αυτόματα αυτοκίνητα καθόλου? Θα βγει, όχι τα αυτοκίνητα τα οποία είναι με τέτοιο, με ηλεκτρισμό, χωρίς οδηγό. Ναι, τότε δεν ήξερα. Ναι. Τέλος πάντων, το Λονδίνο πιλωτικά θα είναι η πρώτη χώρα στον κόσμο η οποία θα τρέξουν τα αυτοκίνητα χωρίς οδηγό. Και αυτή η τεχνολογία ήταν αυτή που μπόρεσε να δημιουργήσει τέτοια αυτοκίνητα, γιατί πρέπει να έχουν ανακατασκευή του χώρου, να καταλαβαίνουν πότε υπάρχει ένας άνθρωπος, το οποίο το πρόβλημα είναι πολύ σημαντικό και προς το παρόν πολύ καλά ποσοστά υπάρχουν, πιο καλά από ότι ο άνθρωπος. Να δει άμα τυχόν να υπάρχει ένας άνθρωπος στο οπτικό πεδίο να σταματήσει και πώς θα σταματήσει. Και ειδικά για πόλεις οι οποίες έχουν πάρα πολύ μεγάλη κίνηση, και η Θεσσαλονίκη είναι ένα από αυτά, είναι τρομακτικό. Δηλαδή να πες το τέτοιο, θέλω να μου φτιάξει τη βέλτιστη διαδρομή και να με πας κάτω και να με γυρίσει και πίσω. Δεν θα υπήρχε καθόλου κίνηση. Και ειδικά άμα τυχόν υπήρχαν και ταξίδια, αυτό είναι πάρα πολύ καλό και η αλήθεια είναι ότι το προωθούν πάρα πολύ και με πολύ μεγάλα προγράμματα. Και εγώ είμαι ένας ενθουσιαστής αυτών των προγραμμάτων και είμαι κριτής ενός αυτών των προγραμμάτων. Οπότε βλέπετε τι μπορεί να κάνει αυτή η καμερούλα. Μπορεί να κάνει πλήρες ανακατασκευή των πάντων μέσα στο. Τώρα, το προηγούμενο που είδατε για την ανακατασκευή του προσώπου που κάνω εγώ, αυτό είναι εφικτό λόγω του γεγονότος ότι έχουμε τεχνολογίες οι οποίες μπορούν να πιάσουν το πρόσωπο σε πάρα πολύ μεγάλη ανάλυση. Τι σημαίνει μεγάλη ανάλυση? Σημαίνει εγώ έχω μια κάμερα, ωραία, και πιάνω το πρόσωπο, δηλαδή το πώς είναι το πρόσωπο το ανθρώπινο, σε ανάλυση ίσως και επίπεδο πόρων. Ωραία, σε επίπεδο πόρων. Για να μπορέσω εγώ μετά να φτιάξω, όπως είδατε στην προηγούμενη ανακατασκευή, να μπορέσω να φτιάξω όσο γίνεται καλύτερο, γιατί εδώ το πρόσωπό μας είναι γεμάτο νεύρα. Πρέπει να γίνει πολύ καλή ανακατασκευή αυτού του μοντέλου, έτσι ώστε να ταιριάζει και με το καλούπι του άλλου του ανθρώπου. Γιατί εδώ, ειδικά εδώ πέρα στην ελληνική περιοχή, έχουμε άπειρα νεύρα, τα οποία λίγο να πειραχούν, δεν θα έχει ο άλλος όσφρηση, δεν θα έχει ο άλλος γεύση, οπότε πρέπει να είναι πολύ προσεκτικά. Ένας από τις τεχνολογίες οι οποίες επιτρέψανε να μπορέσουμε να κάνουμε τέτοιες καλές ανακατασκευές, και αυτές τις ανακατασκευές χρησιμοποιούμε για την ανακατασκευή του προσώπου, είναι ένας στόλος
παρόμοιος, έχουμε ένα μικρότερο θόλο, αλλά παρόμοιο στο πανεπιστήμιο, ο οποίος αυτός ο θόλος δεν είναι από την ταινία η Σφύρα, μπορεί να κάνει ανακατασκευή, τώρα θα δείτε πώς κάνει ανακατασκευή του προσώπου. Κατά κύριο λόγο, αυτό είναι ένα ψεύτικο πρόσωπο, το οποίο έχει γίνει ανακατασκευή από αυτό. Αυτός ο θόλος έχει άπειρα φώτα, έχει πάρα πολλά φώτα. Τα οποία αυτό μπαίνει κάποιος μέσα, κάθεται, αυτά τα φώτα σκάνε όλα μαζί ταυτόχρονα, αλλά έχουν πάρα πολύ μικρή διαφορά χρονική μεταξύ τους. Εσύ βλέπεις ένα μεγάλο φως και μπορεί να πιάσει το φως κάτω από οποιαδήποτε συνθήκη φωτισμού. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και μπορεί με αυτό να φτιάξει τέτοια πράγματα, τα οποία κατά κύριο λόγο χρησιμοποιούνται σε ταινίες. Και τώρα θα δείτε σε λίγο καιρό να βγαίνουν ταινίες οι οποίες έχουν πώς το λένε, τελείως ψεύτικους ηθοποιούς. Προς το παρόν δεν βγαίνουν γιατί δεν νιώθουμε κάποια διάδραση με αυτό το ψεύτικο ηθοποιό. Νιώθουμε ότι είναι ψεύτικος. Αλλά άμα τυχόν καταλάβουμε ότι αυτό το πράγμα μοιάζει τελείως οποιοδήποτε φωτισμό τον άνθρωπο, νιώθεις πολύ πιο δεμένος με το πρόσωπο που βλέπεις στην ταινία. Εκτός από τις ταινίες, έχει και εφαρμογές στην χειρουργική που σας έδειξα, αλλά και άλλες πάρα πολλές εφαρμογές. Το πρόσωπο είναι ο καθρέφτης να χρησιμοποιήσει σε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό είναι τελείως ψεύτικο πρόσωπο. Τώρα, θα σας μιλήσω για μια τεχνολογία η οποία χρησιμοποιείται τώρα αρκετά. Θα τη δείτε σε λίγο να βγαίνει και εδώ και θα δείτε και πολλά παιδιά να το θέλουν αυτό. Αυτό είναι αυτό εδώ πέρα. Το έχει δει κανείς αυτό? Εσύ τα ξέρεις όλα. Κανένας άλλος? Εκτός από εσένα που το είδες την προηγούμενη φορά. Και εσύ πίσω το ξέρεις. Ωραία. Αυτό είναι ένα κατασκεύασμα το οποίο θα μπορούσε να υπάρχει πριν 50 χρόνια. Η τεχνολογία του δεν είναι τίποτα σπουδαία. Αλλά είναι κατασκεύασμα δύο φοιτητών, δεν θυμάμαι που ήτανε. Το αρχίσανε με σχεδόν τίποτα λεφτά, τώρα πουλήθηκε νομίζω στη Facebook για $2,5 δισεκατομμύρια. Η τεχνολογία αυτή εδώ πέρα είναι ένα γυαλί. Απλά, αυτό ήταν από την προηγούμενη παρουσίαση. Αυτά τα γυαλιά τώρα όμως χρησιμοποιούνται κατά κόρον στην εκπαίδευση και δηλαδή υπάρχουν ήδη σε ερευνητικό στάδιο σε πάνω από χρόνο. Χρησιμοποιούνται στην εκπαίδευση και χρησιμοποιούνται πάρα πολύ στην εκπαίδευση χειρουργικής. Και επίσης θα χρησιμοποιούνται στην εκπαίδευση χειρουργικής και στο μέλλον, θα σας πω πώς. Υπάρχει ένα ερευνητικό πρόγραμμα που τρέχει. Πρώτα δείτε λίγο αυτό το βιντεάκι. Το μεγάλο πρόβλημα που έχουν οι χειρουργοί, όταν μίλησα με διάφορους χειρουργούς, πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εργαλεία εικονικής πραγματικότητας, μου είπαν αυτό. Αλλά το κάναν άλλοι. Το προλάβαν άλλοι δυστυχώς. Μου είπανε το εξής, ότι όταν υπάρχει ο βοηθός δίπλα στον χειρούργο, τον βασικό χειρούργο, είναι το παιδί για όλες τις δουλειές. Όταν κάνει ειδικότητα. Του λέει ο χειρούργος πιάσε το ένα, πιάσε το άλλο, και άμα έχει χρόνο, κάθεται και βλέπει πάνω στο χειρουργείο. Με αυτόν τον τρόπο, με αυτά τα γυαλιά, πρώτον βάζει μια κάμερα στον βασικό χειρούργο, αυτός που ανοίγει δηλαδή, που κάνει το χειρουργείο, βάζουν μια κάμερα στερεοσκοπική, η οποία στερεοσκοπική αυτή κάμερα βλέπει τα πάντα που βλέπει ο χειρούργος. Τα πάντα, όλα. Αριστερά, δεξιά, μπροστά, τα χέρια του, τι έκανε, τι δεν έκανε. Ωραία. Και με αυτόν τον τρόπο, πιάνοντας αυτό και μετά προβάλλοντας με αυτά τα γυαλιά τα βάζεις, καλύπτεται όλο το οπτικό σου πεδίο και νομίζω ότι είσαι μέσα σε αυτό που βλέπεις. Μέσα όμως, πραγματικά. Το βλέπεις ότι είσαι μέσα. Δεν είναι ότι νιώθεις ότι είναι κάτι διαφορετικό. Επειδή καλύπτεται τέλεια όλο το οπτικό σου πεδίο, και αυτή ήταν η ιδέα των δύο φοιτών αυτών, καλύπτεται τελείως το πεδίο σου, νομίζω ότι είσαι μέσα. Οπότε ο άλλος βλέποντας αυτό, προώτα δηλαδή αυτά τα γυαλιά, ο χειρούργος, μπορεί να δει ακριβώς τη λεπτοδουλειά που έχει κάνει. Και τώρα βρίσκεται το πρώτο πρόγραμμα για εκπαίδευση χειρούργων με αυτόν τον τρόπο, βρίσκεται εν ζωή. Το επόμενο κομμάτι του προγράμματος αυτού θα είναι να δημιουργηθεί χειρουργείο το οποίο να είναι εικονικό. Δηλαδή, κάποιος να χειρουργεί, με αυτά τα γυαλιά εδώ, και ο ασθενής να βρίσκεται εκεί και να υπάρχει ένας ρομποτικός. Ρομποτικοί κυβραχίονες, οι οποίοι αυτοί να φτιάχνουν, να κάνουν την εγχείρηση. Δηλαδή, να χειρουργεί κάποιος εδώ, με αυτά τα γυαλιά δεν υπάρχει. Δηλαδή, για παράδειγμα στην Αφρική ή σε άλλες χώρες που δεν υπάρχουν χειρουργοί, χειρουργεί εδώ, γίνεται η εντολή ακριβώς. Πάει, βλέπει δηλαδή τον ασθενή, νιώθει ότι χειρουργεί. Και πηγαίνει και υπάρχει ένας ρομποτικός χειρούργος, ας πούμε, στην Αφρική ή κάπου αλλού και μπορεί να κάνει το χειρουργείο. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Δεν ξέρω την επιτυχία που θα έχει. Εντάξει, όλα τα ερευνητικά προγράμματα γίνονται με κάποιο ρίσκο φυσικά. Άλλα πετυχαίνουν, άλλα δεν πετυχαίνουν. Αυτό όμως πάντως είναι πολύ καλό γιατί μπορείς εσύ, φορώντας από τα γυαλιά ως χειρούργος, να δεις τα πάντα. Δεν είναι μόνο αυτό, αλλά μπορείς να εκπαιδευτείς σε οτιδήποτε. Δηλαδή, βλέποντας ακριβώς τι κάνει. Γιατί το πράγμα είναι η λεπτοδουλειά, δηλαδή ο ξυλουργός
είναι να τον δεις ακριβώς τι έχει βλέπει εκείνη την ώρα. Το τι βλέπει, δηλαδή ότι πήρε αυτό το εκείνη την ώρα, το εργαλείο και χτύπησε εκείνο το σκεφάρι κτλ. Σε οτιδήποτε χρειάζεται λεπτή δουλειά, πρέπει να ξέρεις ακριβώς τι κάνει. Όχι να κάθεσαι να μαθητεύσεις δίπλα του και να είσαι τέτοιο δίπλα, πρέπει να βλέπεις ακριβώς τι κάνει. Αυτό όμως ελοχεύει και πολλούς κινδύνους, νομίζω το έβγαλα, το βίντεο. Μπορεί και να το ελοχεύει και πολλούς κινδύνους και καλό να συζητηθεί κιόλας επί αυτό. Νομίζω. Αυτό είναι από έναν νεαρό που το πήρα από το YouTube, το βίντεο, χρησιμοποιεί το πρώτο demo αυτού των γυαλιών και μπαίνει μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Το τι βλέπετε, το έχω δοκιμάσει. Το πόσο φανταστικό είναι αυτό που θα δείτε είναι φοβερό. Απλά ελοχεύει πάρα πολλούς κινδύνους ότι χάνεις την επαφή σου η υπερβολική χρήση πραγμάτων όπως η υπερβολική χρήση και Twitter, όπως η υπερβολική χρήση και όλων αυτών των πραγμάτων. Ελοχεύει φοβερούς κινδύνους γιατί μπορεί να χάσεις την επαφή σου με την πραγματικότητα. Δυστυχώς αυτό είναι πραγματικό τώρα. Θα βγει. Θα βγει τα γυαλιά, θα δείτε. Θα τα έχετε και εδώ σίγουρα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ειδικά για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Δηλαδή, ο άλλος μπορεί να φτιάχνει ένα πείραμα, ειδικά σε σχολεία στην Ελλάδα και σε άλλα που δεν υπάρχουν, μπορεί να γίνει ένα πείραμα. Δεν μπορούμε να κάνουμε ένα πείραμα. Εγώ, ο κύριος Σιτοπουσίδης, θυμάμαι, όταν ήμασταν στο σχολείο, δεν είχαμε όλα θεωρητικά τα βλέπαμε. Δεν είχαμε, τώρα δεν ξέρω, κάπως μπορεί να έχουν αλλάξει τα πράγματα. Αλλά εκείνη την εποχή τα βλέπαμε όλα θεωρητικά. Να, τι είναι, κακοδίος, είναι αυτό, να τίποτα. Εδώ μπορεί να πάρεις το φιαλίδι το Α, το φιαλίδι το Β, τα βάλεις μέσα, να το δεις αυτό τι γίνεται, να το μυρίσεις ακόμα, άμα τυχόν πάει και η τεχνολογία λίγο παραπάνω. Αλλά μπορείς να το νιώσεις, δηλαδή να μάθεις πάνω σε αυτό το πράγμα, ειδικά σε ανθρώπους και σε παιδιά τα οποία δεν έχουν πρόσβαση σε πραγματικά εργαστήρια. Αλλά δυστυχώς μπορεί να ελοχεύει όπως όλες οι τεχνολογίες, όπως ακόμα και το ίδιο το μαχαίρι, που έχει διάφορες χρήσεις, και η πέτρα, ελοχεύει πάρα πολλούς κινδύνους. Αυτό νομίζω μπορεί να είναι μια πολύ καλή απάντηση και μια πολύ καλή ευκαιρία για φτωχές χώρες να μπορέσουν να εκπαιδευτούν σε κάτι, να εκπαιδευτούν πραγματικά, άμα γίνει σωστά, αλλά φυσικά μπορεί να δυστυχώς με την κοινή, ας πούμε, τη λέξη, να κολλήσει, ειδικά ο νέος, να κολλήσει αυτό το πράγμα, γιατί αυτό που βλέπει είναι ζωντανό. Δεν είναι ότι είναι τέτοιο, δηλαδή νιώθεις ότι μπήκες μέσα και μπορεί να χάσεις την πραγματικότητα, η οποία πραγματικότητα δυστυχώς δεν είναι, ή ευτυχώς δεν είναι αυτό. Δεν θέλω να ακούσετε τι λέει αυτό, γιατί έχει πάθει πολύ μεγάλη πλάκα με αυτό που βλέπει. Να πάμε σε κάτι που ασχολούμαι εγώ πιο πολύ. Εγώ ασχολούμαι εγώ. Τέλος πάντων, σε ένα εργαστήριο υπάρχουν διάφορες διαβαθμίσεις ανθρώπου. Δηλαδή, κάποιος ασχολείται με την θεωρία, κάποιος ασχολείται με τον προγραμματισμό, κάποιος ασχολείται να φτιάξει πράγματα, να τα περάσει σε ένα πραγματικό σύστημα. Η δουλειά μου, κατά κύριο λόγο, είναι θεωρητική. Εγώ δεν έχω κουμπίσει ποτέ ένα ρομποτάκι τέτοιο. Δεν ξέρω ούτε καν πώς λειτουργεί. Θα τα δείχνουμε τώρα. Δεν ξέρω ούτε καν πώς λειτουργεί. Και έχω πολύ κακή σχέση με τεχνολογία, όσο και αν φαίνεται περίεργο. Εμένα η δουλειά μου θεωρητική. Εγώ φτιάχνω θεωρητικό μοντέλο, το οποίο θεωρητικό μοντέλο το πάρει ένας άλλος φοιτητής μου, κατά κύριο λόγο επίπεδου μεταπτυχιακού ή αρχής διδακτορικού, και θα το εφαρμόσει σε κάποιο ρομποτάκι, σε κάποιο άλλο εργαλείο. Και ένα από αυτά τα ρομποτάκια τα οποία χρησιμοποιούμε τώρα, ειδικά για να δείχνουμε αποτελέσματα έρευνας, είναι αυτό το ρομποτάκι, άμα το έχετε δει. Το ρομποτάκι αυτό, όπως παράδειγμα, δεν κυκλοφορεί στην αγορά, αλλά θα κυκλοφορήσει σε λίγο. Γιατί η αλήθεια είναι οι πρώτες ενδείξεις είναι πολύ ενθαρρυντικές. Αυτό το ρομποτάκι είναι κοντούλικο, είναι μικρό, κάπου τόσο. Αλλά έχει πάρα πολύ καλό επεξεργαστή, δηλαδή πάρα πολύ ωραία τεχνολογικά χαρακτηριστικά, που το επιτρέπει να μπορείς να το προγραμματίσεις. Έχετε φυσικά με προγραμματισμένα πράγματα, αλλά μπορεί να το προγραμματίσει και άλλα πράγματα. Προς το παρόν έχει αναγνώριση ανθρώπου, μπορεί να το κάνει να αναγνωρίζει το δικό σου πρόσωπο, να έρχεται σε σένα. Μπορείς να το κάνεις να πιάνει πραγματάκια. Είναι πολύ καλό παιχνίδι, τέλος πάντων, για παιδιά. Και αυτό τώρα που προσπαθούμε εμείς να το κάνουμε, είναι να το κάνουμε να αναγνωρίζει συναισθήματα. Ώστε να μπορέσει να έχει πιο καλή επικοινωνία, αυτό που λέμε επικοινωνία ανθρώπου με τη μηχανή, να αναγνωρίζει συναισθήματα. Και ένας τομής στο οποίο έχω κάνει πολλή δουλειά τα τελευταία χρόνια είναι αναγνώριση συναισθημάτων. Τώρα θα σταματήσουμε λίγο το ρομποτάκι.
και να πάμε συναισθήματα. Στα συναισθήματα θα σας πω λίγο παραπάνω, γιατί ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια. Ξέρω 3 κουτσοπράγματα τέλος πάντων με βάση την ψυχολογία, αλλά με βάση και την ανθρωπολογία των συναισθημάτων. Και γενικά μου αρέσει να την εξιστορώ. Η θεωρία των συναισθημάτων και ειδικά των εκφράσεων των συναισθημάτων, δηλαδή εμείς έχουμε πληθώρα συναισθημάτων, αλλά επειδή έχουμε πεπερασμένο πρόσωπο και πεπερασμένα μέσα, έχουμε ένα πεπερασμένο τρόπο να τα εκφράσουμε. Ο βασικός μας τρόπος και το αντικείμενο που χρησιμοποιούμε είναι το πρόσωπο. Χρησιμοποιούμε τα χέρια, αλλά το βασικό είναι το πρόσωπο. Ο πρώτος που μίλησε για τα συναισθήματα, είναι γνωστός για άλλη θεωρία του. Αυτή η θεωρία του ήταν παραγωνισμένη για πολλά χρόνια, είναι ο Δαρβίνος. Ο Δαρβίνος ήταν ο πρώτος που μίλησε ότι υπάρχουν σε οποιαδήποτε κουλτούρα, όσα απομονωμένοι και να είναι. Δεν πάνε να είναι Ζουλού, Παπούα, Νέα Γουινέα, Νέα Χαλκιδόνα, Νέα Υόρκη. Έχουμε 6 βασικές εκφράσεις που αντιστοιχούν σε βασικά συναισθήματα. Και αυτό το έφερε πιο κοντά στην επιστήμη. Αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ γνωστός στην Αμερική. Εδώ μπορεί να μην το ξέρετε, γιατί δεν έχουν έρθει και σειρές που ασχολούνται με αυτόν, σαν το Light to Me κτλ. Είναι ο Paul Ekman. Τον έχω βάλει σε αυτή τη φωτογραφία γιατί κάνει μια κίνηση. Προσπαθεί να κάνει μια κίνηση. Είναι πολύ γνωστός ψυχολόγος. Ωραία, ας δούμε, κάνουμε ένα τεστάκι. Ποιο συναίσθημα είναι αυτό? Αυτό. Αυτό. Αυτό είναι το συναίσθημα της περιφρόνησης κατά κύριο λόγο. Που κάνουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Και δυσαρέσκεια, περιέχει δυσαρέσκεια μέσα. Αυτό είναι η λύπη. Αυτό είναι η αηδία φυσικά. Ο φόβος και ο θυμός. Αυτά είναι τα 7 βασικά συναισθήματα, τα οποία βρέθηκαν σε όλους τους ανθρώπους, οποιοδήποτε background, τέλος πάντων στα ελληνικά, θυμάμαι ποιος είναι και η λέξη, υποβάθρου, σε οποιοδήποτε υπόθερο, δηλαδή όσο σπουδαγμένος και να είσαι, ό,τι και να έχεις κάνει στη ζωή σου, αυτά τα συναισθήματα έχεις. Γιατί βρίσκονται μέσα εδώ, καρφωμένα. Υπάρχει δηλαδή κομμάτι του κεφάλου μας που έχει καρφωμένα τα πράγματα, θα κάνεις αυτά εδώ πέρα, τέλος. Όπως υπάρχει καρφωμένο κομμάτι του κεφάλου μας που θα αναγνωρίζει πρόσωπα. Γεννιόμαστε και το έχουμε αυτό. Από τότε που γεννιόμαστε και το κουβαλάμε μαζί μας. Δηλαδή αυτά τα πράγματα είναι μέσα στη σχεδίασή μας ως ανθρώπους. Και υπάρχει παντού. Αυτοί οι άνθρωποι εδώ, ο Έκμαν πήγε πρώτη φορά και τους είδε, ο Δαρβίνος το μελέτη το είπε θεωρητικά ότι υπάρχει, δεν έκανε πολλά πειράματα, αλλά ο πρώτος, ο Έκμαν, έδειξε αυτό. Πήγε σε μια απομονωμένη φυλή στη Νέα Ζηλανδία και έκανε πειράματα δηλαδή τους έβαλε προσπάθησε να μάθει τη γλώσσα τους, πολύ σημαντικό για να μπορέσει να εκφράσει συναισθήματα. Γλώσσα τεράστιο μέσο για έκφραση συναισθημάτων. Έμαθε τη γλώσσα τους και μέσα στη γλώσσα τους προσπάθησε να δει κατά πόσο μπορεί να εκφράσουν συναισθήματα. Και είδε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν ήξεραν ποτέ ένα περιοδικό, δεν είχαν ποτέ επαφή με φυλή, είχαν αυτά τα συναισθήματα. Ωραία, βασικό. Σημαίνει ότι κάτι υπάρχει δηλαδή που είναι πιο πριν από το τέτοιο. Δηλαδή δεν τα μαθαίνουμε αυτά, υπάρχουν εκεί. Για να μπορέσουν να μελετηθούν τα συναισθήματα για να τα χρησιμοποιήσουμε εμείς στους υπολογιστές, βγάλαμε ένα αλφάβητο. Το οποίο είναι το αλφάβητο των κινήσεων προσώπου. Δηλαδή, άμα σηκώσω τα φρύδια μου, το λέμε Αγίου, δεν θυμάμαι πώς το λένε, Αγίου 12. Άμα κάνω αυτό, είναι το Αγίου 15. Άμα κουνήσω κάτι άλλο, είναι ένα αλφάβητο τέλος πάντων. Το αλφάβητο αυτό εδώ πέρα, άμα το βάλουμε σε σειρά, φτιάχνει προτασούλες. Οι προτασούλες αυτές εδώ πέρα που βγάζουν, λέξεις πρώτα. Οι λέξεις αυτές που βγάζουν είναι εκφράσεις. Άμα βάλουμε τις εκφράσεις το ένα μετά το άλλο, βγάζουμε συναισθηματική κατάσταση. Δηλαδή είχε θυμό, μάλλον πρέπει να είναι θυμωμένος εδώ τώρα. Άμα έχει χαρά, λύπη κτλ., κάτι περίεργο γίνεται εκεί. Άμα το βλέπει το άλλο, έχει ένα ενδιαφέρον, κάτι γίνεται πιο διαφορετικό. Δηλαδή προσπαθούμε εμείς να φτιάξουμε ως επιστήμη των υπολογιστών, που βασική μας δουλειά είναι να δούμε τι υπολογίζεται και τι δεν υπολογίζεται, να πάρουμε αυτό το αλφάβητο. Προς το παρόν υπάρχει το αλφάβητο. Οι λέξεις τώρα μελετούνται από τους ψυχολόγους. Και υπάρχουν προβλήματα γιατί οι ψυχολόγοι είναι λίγο μυστήριοι. Και δεν μπορούμε να συνεργαστούμε πάρα πολύ καλά, γιατί εμείς λέμε Α, αυτοί λένε όχι, πρέπει να δεις ένα άλλο, να πας στα τρίκαλα για να φτάσεις στην καρδίτσα. Τέλος πάντων, είναι άλλο πρόβλημα που έχω εγώ. Γιατί πρέπει να μιλάω με τους ψυχολόγους καθημερινά για αυτά τα πράγματα. Αυτό το αλφάβητο εμείς φτιάχνουμε προς το παρόν. Βλέπουμε τις κινήσεις του προσώπου, μετά θα σας δείξω και ένα demo, άμα θέλετε να δείτε στον υπολογιστή, ένας από τους αλγορίθμους που έχω φτιάξει, που είναι από τους καλύτερους στον κόσμο, πώς θα πιάνουν τις κινήσεις του προσώπου. Και με βάση αυτές τις κινήσεις του προσώπου
μπορούμε να προσπαθούμε να βρούμε τι νιώθει ο άλλος. Ένα πράγμα που φτιάξανε τώρα οι ψυχολόγοι, καινούριο, πολύ καινούριο, είναι αντί να πάνε σε εκφράσεις, να πάνε σε έναν κύκλο συναισθημάτων, που ας πούμε πάνω δεξιά είναι άμα έχω πολύ χαρά και είμαι πολύ χαρούμενος και έχω πολύ μεγάλη έκφραση στο σώμα μου ή στο πρόσωπο, και σε έναν κύκλο. Με βάση αυτόν τον κύκλο, εμείς προσπαθούμε να κάνουμε απεικόνιση του πώς φαίνεται το πρόσωπο και ειδικά πώς κινείται το πρόσωπο πάνω σε αυτόν τον κύκλο. Και το χρησιμοποιούμε τώρα σε ένα project που έχουμε για αυτόματους ξεναγούς. Αυτό το ρομποτάκι είναι ένας ξεναγός ο οποίος βρίσκεται τώρα στο Αλκαζάρ, λέγεται, στην Σεβίλη. Είναι τώρα, δηλαδή, είναι το τέτοιο. Είναι αυτό που θα φαίνεται, αυτό που θα δημιουργήσει, δεν ξέρω, το μεγάλο εδώ δεν ξέρω τι θα δημιουργήσει. Πάντως αυτό είναι το τέτοιο, ναι. Εδώ ίσως μπορεί να είναι μια καλή ευκαιρία να κάνουμε το βήμα που είπε ο πατήρ Γιώργης προηγουμένως για τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Ναι. Δηλαδή, τι κάνουμε τώρα εδώ σαν επαγγελματίες? Τώρα αυτό είναι μεγάλο ερώτημα. Έτσι. Τώρα μεγάλο ερώτημα. Η Google προσφέρει το καλύτερο εργατικό περιβάλλον, εργασιακό περιβάλλον που μπορεί να ονειρευτεί κανένας. Μέσα τζάμπα φαγητό, γυμναστήρια, βάζεις πολυθρόνες, να κοιμάσαι, να κάνει ό,τι θες μπαίνεις, ό,τι θες φεύγεις. Δεν τους ενδιαφέρει κατά κύριο λόγο, τώρα επειδή έχουν πάρα πολλά λεφτά, δεν τους ενδιαφέρει να δουλεύεις. Επίσης δεν τους ενδιαφέρει να δουλεύεις. Είναι άλλη ιστορία. Θα υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν γιατί θέλουν να δουλεύουν και ευτυχώς ή δυστυχώς η ανθρώπινη δημιουργικότητα είναι κάτι το οποίο είναι μέσα μας. Είναι μέσα στα χαρακτηριστικά μας ως ο Θεός. Βασικό. Βασικότατο. Μας έφτιαξε ίδιους, ας πούμε. Το βασικό χαρακτηριστικό του Θεού είναι η δημιουργικότητά του. Το ζήτημα είναι. Και εμάς μας έφτιαξε. Ξέρει ότι θα πάρει ανθρώπους που είναι δημιουργικοί. Πού ταξιδεύει αυτό που φτιάχνεις όμως το ζήτημα? Το μεγάλο ζήτημα αυτό. Δεν ξέρω που ταξιδεύει. Πάντως, δεν ξέρω ποιοι είναι οι χειρότεροι σατανάδες αυτοί, αν πάω να δουλέψει στις τράπεζες. Εγώ έχω αφιλανταλαντεύομαι μεταξύ αυτών των δύο πραγμάτων. Προς το παρόν η Google στην τεχνολογία είναι αυτή που προχωράει και φτιάχνει πράγματα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν για κακό. Οι τράπεζες μία ή άλλη φτιάχνουν πράγματα που δημιουργηθούν για κακό και το ξέρουμε, δυστυχώς το ψηφίζουμε κιόλας. Αλλά δεν το συζητάμε, αυτό είναι μία άλλη συζήτηση. Και χειρότερο κακό που να σου πω. Δεν ξέρω κάτι άλλο που έχει κάνει η Google και το οποίο, επειδή απλά με ενδιαφέρει και το διαβάζω θεωρητικά, οι κουβαντικοί υπολογιστές. Ναι, να σου πω για τους κουβαντικούς υπολογιστές. Ο υπολογιστής είναι αυτό θα ξεπεράσει τον άπακα που έλεγες. Όχι, το θεωρητικό μοντέλο του Turing είναι το ίδιο ακριβώς. Τέλος πάντων, μιλάω τεχνικά τώρα. Το μοντέλο του άπακα είναι ακριβώς το ίδιο το μοντέλο με τους έτσι. Απλά είναι πολύ γρήγοροι. Και έχουν ένα άλλο πράγμα το οποίο δεν υπάρχει, παραγωγοποίηση. Άμα τυχόν βγουν κουβαντικοί υπολογιστές, τελειώσαν οι τράπεζες. Δεν νομίζω ότι θα βγουν κουβαντικοί υπολογιστές, τελειώσαν οι τράπεζες γιατί που βασίζεται. Πούμε και δύο πραγματάκια έτσι, γενικές γνώσεις. Έχουμε όλοι κάρτες, δεν ξέρω αν έχετε κάρτες. Που βασίζεται το γεγονός ότι αυτές οι κάρτες είναι πάρα πολύ καλά προφυλαγμένες. Βασίζεται το γεγονός ότι υπάρχει ένας καλός αλγόριθμος, ο οποίος αλγόριθμος βασίζεται σε μια παραγωγοποίηση κάτι μεγάλων αριθμών που δεν διαιρούνται, πρώτων αριθμών, και εσύ, καλός ή κακός ευτυχώς, όλους τους υπολογιστές του σύμπαντος να βάλεις, τον αλουνού, άμα δεν το ξέρεις, άμα δεν το κλέψεις, δεν μπορείς να το βρεις το αλουνού τον κώδικο. Τέλος. Δυστυχώς υπάρχει ο αλγόριθμος της κυβερνητικής κρυπτογράφησης, ο οποίος μπορεί να το σπάσει αυτό. Δεν νομίζω ότι θα φτιάξουν κυβερνητικούς υπολογιστές, να σου πω την αλήθεια. Αγοράσανε κάτι το οποίο δεν είναι ημικυβερνητική, δεν είναι ακριβώς αυτό. Δεν θα φτιάχνουν κυβερνητικοί υπολογιστές. Είμαστε προς το παρόν στην παραγωγοποίηση του 21. 3x7. Εκεί έχουν φτάσει. Με πάρα πολλά χρήμα, με πάρα πολύ. Τώρα η Αμερική σταμάτησε να τους χρηματοδοτεί. Το έκοψε στο ερευνητικό, γιατί υπάρχουν προβλήματα. Με τους κυβερνητικούς υπολογιστές υπάρχει. Θα κλείσει τις τράπεζες. Ναι, δεν θα σταματήσουν οι τράπεζες, δεν θα υπάρχουν τράπεζες. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Αλήθεια είναι. Αλήθεια. Αυτό είναι. Θα μπαίνει οποιοδήποτε και θα μπορεί να παίρνει οτιδήποτε. Το μεγάλο πρόβλημα των κυβερνητικών υπολογιστών είναι ότι άμα τυχόν αυτό το κυβερνητικό υπολογιστή το βάλει στο περιβάλλον, επειδή υπάρχουν τόσο μικρές. Είναι τόσο ευαίσθητο τέλος πάντων, οτιδήποτε περάσει αυτό χαλάει τον υπολογισμό που μπορεί να κάνει. Οπότε δεν νομίζω. Εγώ νομίζω είναι πολύ ωραίο, ήταν θεωρητικό ωραίο κατασκεύασμα. Δεν θα όμως περπατήσει και σταματάει και η χρηματοδότησή του. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα. Εγώ ήμουν υπέρ δηλαδή να τον. Γιατί είμαι και κατά του τραπεζών, αλλά δεν θα πάθω τίποτα, μόνο αυτό δεν υπήρχε. Μόνο τράπεζες. Και χρήματα. Δεν ξέρω τι συναλλαγές θα κάναμε. Αυτό είναι πολύ τέτοιο. Είναι πολύ σημαντικό. Άμα βγουν οι βασικοί υπολογιστές, μετά θα ανταλλάσσουν πατάτες με καρότα. Ναι. Στα αυτόματα αυτοκίνητα είχατε πει ότι θα μειωθεί το κυκλοφοριακό ή μηχάνη? Ναι, θα μειωθεί το κυκλοφοριακό. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Γιατί μπορείς, εμείς, άμα σου πω εγώ, είμαστε ανταγωνιστικά όντα ως άνθρωποι. Καλό κακό. Σου πει εσένα, εσύ μην κυκλοφορείς 11 με 12
Ωραία. Τι λες, εγώ θα πάω 11 με 12. Σου μην κυκλοφορείς 11 με 12, ναι. Όταν το άλλο το αυτοκίνητο προγραμματισμένο και σου λέει εδώ, κυκλοφορείς εσύ με αυτές τις ώρες, με αυτές, τότε βγαίνεις αυτόματα. Τέλος. Δηλαδή είναι προγραμματισμένο το τι γίνεται και μπορεί να προγραμματιστεί σε επίπεδο πολύ χαμηλό. Δηλαδή αυτές τις ώρες κυκλοφορείς εσύ, αυτές τις ώρες κυκλοφορείς εσύ, κυκλοφορείς έτσι. Ζητάς slot, ζητάς εσύ κομμάτια κυκλοφορίας από πιο πριν και είναι αυτόματα. Δηλαδή είναι ορισμένο όλα αυτόματα χωρίς εσύ να πεις όχι, εγώ δεν με νοιάζει, θα μπω μέσα, κάνεις να περάσει τη μισή 3 ώρες. Ας πούμε. Δεν θα υπάρχει αυτό το πράγμα. Εγώ πολύ υπέρ αυτό γιατί δεν θα υπάρχουν ατυχήματα. Θα κατηγοριοποιηθούμε δηλαδή αυτοί που έχουν τα αυτόματα και που δεν έχουν. Όχι, ο πρώτος λόγος είναι ότι θα υπάρχουν μόνο αυτόματα. Το πρώτο του Λονδίνου είναι θα υπάρχουν μόνο αυτόματα αυτοκίνητα τα οποία θα πληρώνεις εσύ για να μπεις μέσα στην πόλη. Αυτόματα αυτοκίνητα θα δίνεις ένα εισιτήριο για το λεωφορείο, ας πούμε. Αντί για λεωφορείο, θα υπάρχει το αυτόματο αυτοκίνητο, θα λες θέλω εκείνο τέτοιο, θα έρχεται να σε παίρνει από το σπίτι σου, θα σε πάει εκεί που θέλεις, προγραμματίσεις και θα πίσω. Δεν θα είναι δικό σου το αυτόματο αυτοκίνητο. Θα είναι φτιαγμένο όπως είναι το λεωφορείο. Δηλαδή θα πληρώνεις αυτοκίνηση, όχι αυτοκίνηση. Ναι, θα πληρώνεις αυτοκίνηση. Δηλαδή το πρόγραμμα που υπάρχει τώρα και θα βρέξει κυκλοφορία στο Λονδίνο, σε μια περιοχή του Λονδίνου, είναι αυτό. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχει κανένα αυτοκίνητο. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα βγαίνει και καυσαέριο φυσικά, γιατί όλα θα είναι ηλεκτρικά. Εγώ είμαι υπέρ, πάντως πολύ υπέρ αυτού. Ειδικά για την πόλη. Ειδικά για την πόλη και ειδικά για πόλεις, ας πούμε, σαν τη Θεσσαλονίκη, που ευτυχώς ή δυστυχώς τους Έλληνες, και το λέω ευτυχώς γιατί έχουν καλό και κακά, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου και τίποτα εμάς. Ούτε πώς θα παρκάρουμε, δεν υπάρχει καμία οδική συμπεριφορά. Καμία. Ναι, ό,τι θες. Η προσωπική βοηθή, όπως είναι η Siri, η Cortana και όλα αυτά, είναι τεχνητή νοημοσύνη. Τελικά είναι προκατασκευασμένη. Θα πατήσεις το ένα και τέτοιο, όπως το βλέπεις να πηγαίνει στο μέλλον. Εκεί είναι ένα άλλο. Με τις 10 λίτρες ή αν έχεις στο σπίτι το ανάλογο στην Αμερική και κλείνει πάντα το ίδιο χαμηλώνει φώτα, κλείνει τη θερμοκρασία, τα κάνει όλα μόνο. Ναι, αυτά είναι προβλήματα. Τώρα, αυτόματη αναγνώριση ομιλίας. Η ομιλία έχει πάει πολύ μπροστά. Δηλαδή, άμα πάρετε κάποιο καινούριο κινητό και μιλήσετε, δεν ξέρω αν υπάρχει στα ελληνικά αντίστοιχο, τέλος πάντων. Στα αγγλικά υπάρχει, μπορείς να μιλήσεις και να σου βγάλει να ψάξεις κάτι, ή άμα θες να μιλήσεις, μπορεί να μιλήσεις. Η ομιλία είναι σε πολύ καλό στάδιο. Ναι, υπάρχει στα ελληνικά, πολύ καλό στάδιο. Τώρα, η ομιλία, η αναγνώριση ομιλίας δεν είναι κάτι τόσο δύσκολο. Το ζήτημα είναι το νόημα να το προσδώσεις. Το νόημα, οι αλγόριθμοι που τρέχει το Siri και τα όλα τα άλλα είναι παλιοί. Είναι πολύ παλιοί αλγόριθμοι. Είναι είδενες, δηλαδή, άμα σε ρωτήσει αυτό, απάντα εκείνο. Δεν υπάρχει. Και δυστυχώς δεν υπάρχει τεχνητή νοημοσύνη ως τεχνητή νοημοσύνη στις δεκαετίες του 50-60, που ήταν τύπου ερωτοπαντήσεων και από κάθε ένας καημένος που έγραφε 1 δισεκατομμύριο ερωτήσεις και απαντήσεις και έψαχνε να βρει υπολογιστή ποιο είναι η κατάλληλη. Δυστυχώς δεν έχει προηγήνει καλή τέτοια. Και έχει σταματήσει η αλήθεια, να σου πω την αλήθεια. Περισσότερο τώρα πάμε σε στατιστικά πράγματα και η γλώσσα έχει μείνει κάτι που έχει μείνει πίσω. Αυτό στο Princeton που κάνανε το πείραμα που μάζεψαν κάποιους κριτές, συνομιλούσαν με κάποιον και κατέληξαν, νομίζω ήταν 12 και 9 στους 12 κατέληξαν ότι μιλούσαν με 12χρονο αγόρι, ενώ ήταν τελικά τεχνητή νοημοσύνη υπολογιστή. Είχε κυκλοφορήσει πολύ. Δεν ξέρω. Εγώ πάντως αυτό λέγεται τώρα για που ρωτάει ο φίλος. Υπάρχει ένας πολύ γνωστός, είναι και εδώ γνωστός, στην Αγγλία είναι εθνικός ήρωας, λέγεται Alan Turing. Ο Alan Turing είχε βγάλει έναν αλγόριθμο, έναν τρόπο δηλαδή, για την αποκρυπτογράφηση των μηνυμάτων των Ναζί. Λεγόταν Enigma. Και βοήθησε πάρα πολύ, ειδικά όλο το ναυτικό των Γερμανών διαλύθηκε επειδή βρήκαν πού βρίσκονταν όλα τα τέτοια λόγω του Enigma. Αυτός ο άνθρωπος ήταν πρωτοπόρος στους υπολογιστές, γιατί υπάρχουν υπολογιστές βασίζονται σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτόν τον τρόπο που υπάρχουν. Όταν προσπάθησε να ρωτήσει τι είναι τεχνητή νοημοσύνη, δεν υπάρχει μαθηματική έκφραση που είναι τεχνητή νοημοσύνη. Υπάρχει με πολύ απλό τρόπο. Άμα σε πείσει, όταν μετά από ένα ενεύλογο αριθμό ερωτοαποκρίσεων, αυτός που είναι. Μιλάς εσύ με το μηχάνημα, λες, γεια σου, τι κάνεις, καλά. Πώς ήταν σήμερα, καλά. Τέλος πάντων, μιλάς με το μηχάνημα και μετά από ένα σύνολο ερωτοπακρίσεων δεν ξέρεις άμα αυτό που μιλάς είναι άνθρωπος ή μηχανή, σημαίνει ότι αυτό το πρώτο τέτοιο έχει κάποιο είδους νοημοσύνης. Τεχνητή νοημοσύνη. Εγώ δεν έχω δει κάτι να περνάει το. Και αυτό λέγεται Turing test. Το έλεγχο του Turing. Εγώ δεν έχω δει κάτι, δεν ξέρω. Όλοι έχουν βγει με κατά καιρούς ότι κάτι να βγει. Προς το παρόν, εγώ δεν έχω δει. Άμα δηλαδή μιλήσεις πολλή ώρα δηλαδή μαζί του, μπορεί να καταλάβεις άμα είναι αυτό το μηχάνημα ή όχι. Δεν ξέρω. Εγώ έχω
άμα τυχόν ισχύουν τις αστυνομικές θεωρίες, εγώ δεν πιστεύω ότι οι υπολογιστές θα μπορέσουν ποτέ να φτάσουν στην προσωπικότητα του ανθρώπου. Μπορεί να κάνουν πολύ απλά πράγματα, τα οποία εμείς τα θεωρούμε πανδύσκολα, γιατί μπορεί να υπολογίσουν δύσκολα, γρήγορα. Μπορεί να κάνουν άλλα πράγματα, τα οποία δεν μπορούν να κάνουν άλλα πράγματα, που εμείς τα θεωρούμε πάρα πολύ εύκολα, για άλλους λόγους. Δεν μπορώ να πιστέψω εγώ, αυτό είναι και ιδεολογία, είναι και τέτοιο. Προς το παρόν, εγώ δεν μπορώ να πιστέψω ότι ο εγκέφαλος ως δημιούργημα είναι το επίπεδο ενός άβακα. Γιατί ο υπολογιστής, το μόνο που μπορεί να κάνει είναι ένας άβακας γρήγορος. Τίποτα άλλο. Του λες πήγαινε πέρα εδώ, αυτό το πράγμα. Είναι ακριβώς, δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα. Είναι ο άβακας, το βλέπετε λίγο μυστήριο, είναι ο άβακας. Και ό,τι σας δείχνω είναι πράγματα που μπορεί να κάνει ένας άβακας. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος δεν νομίζω ότι είναι άβακας. Για μένα. Αλλά αυτό είναι και ιδεολογικό και θρησκευτικό και ό,τι θέλετε. Ναι, δόγμα. Αν κατάλαβα καλά, τα Google Plus στηρίζονται κατά κάποιο τρόπο στην χρήση του GPS για να βρουν τις εντολές, να δείξουν τον δρόμο και όλα τα. Όχι, έχουν και GPS, αλλά έχουν εκεί πάνω αριστερά ένα μαύρο το βλέπεις. Μια οπή. Είναι κάμερα. Είναι κάμερα. Ένα γυαλάκι το βλέπεις εκεί δεξιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι το μαύρο, μετά δεξιά έχει ένα γυαλάκι το οποίο το βλέπεις εδώ πάνω. Είναι πολύ εύκολο. Δηλαδή είναι καλό γιατί μπορείς να μην εστιάσεις την προσοχή του και να εστιάσεις την προσοχή του άμα θες. Και έχει μια κάμερα, έχει και ένα GPS. Γιατί έχει και να συνδεθεί στο Ιντερνετ και έχει GPS και μπορεί να βρει και που βρίσκεται στον χώρο. Το μόνο καλό πράγμα που κάνει οι Αμερικάνοι στον κόσμο είναι το GPS. Είναι αυτό. Αμερικάνοι στρατός αυτό. Θα μπορούσε να υπάρξει κατά κάποιο τρόπο μέσω του τομέα της μηχανικής όρασης κάποιο είδος μηχανής τελειώνωσο, τα οποία θα μπορούν να κάνουν αναδιαμόρφωση του χώρου, αναγνώριση από την χώρα για να πλησώσουμε κατά κάποιο τρόπο τους κινδύνους που προλογεύουν ενός των γελιών. Ναι. Να έχουν ίσως και ακόμα συγγνώμη που κάθομαι, γιατί λίγο κουράστηκα. Αναγνώριση των συναισθημάτων που έχουν τα ρομπότ, έτσι ώστε να δώσουν στους ανθρώπους που δεν έχουν δυνατότητα να δουν τη δυνατότητα ενός. Αυτό είπα που είπα ακριβώς, ναι. Πριν. Χωρίς τους κινδύνους, βέβαια. Ναι. Αυτό είναι τρομακτικό επίτευγμα άμα χρησιμοποιηθεί σωστά. Τρομακτικό επίτευγμα. Δηλαδή απερίγραπτης χρήσης για ανθρώπους που δεν βλέπουν. Γιατί δυστυχώς με το πείραμα που έγινε πριν 1,5 χρόνο από τον Πομ Σίνχα στο MIT, άνθρωποι που είναι γεννητής τυφλοί δεν θα μπορέσουν να δουν ποτέ. Γιατί έχει ατροφήσει το κομμάτι, δεν υπάρχουν συνδέσεις μεταξύ του κομματιού και έχουμε ένα κομμάτι το οποίο βλέπουμε. Όταν γεννιέται ο άνθρωπος, όλα αυτά τα πράγματα είναι όλα αποδιαμορφωμένα και βάσει το περιβάλλον και τα τέτοια αρχίζουν και διαμορφώνονται σωστά. Όταν είναι γεννητής τυφλός, έχεις ένα σύστημα το οποίο βλέπεις. Κάμερα. Είναι ακριβώς σαν την κάμερα το σύστημά σου. Απλά είναι από κύτταρα. Φωτοευαίσθητα κύτταρα. Έχεις ένα κομμάτι του κεφάλου σου πίσω, λέγεται V1, είναι εδώ πίσω το κομμάτι, το οποίο κάνει ανάλυση. Άμα τυχόν οι συνδέσεις μεταξύ, οι εύκατες συνδέσεις μεταξύ του οπτικού νεύρου και του V1 γίνονται κατά τη διάρκεια των πρώτων μηνών της ζωής σου. Άμα γεννηθείς τυφλός, δεν υπάρχουν συνδέσεις και δεν μπορούν να δημιουργηθούν συνδέσεις. Οπότε η γεννητής τυφλούς δεν μπορεί ποτέ και να τον βάλεις, θα βλέπει πράγματα, δεν θα καταλαβαίνει τι είναι το πράγμα. Δεν θα μπορέσει να το μάθει ποτέ. Όπως υπάρχουν και κάποιοι, άμα το έχω χτυπήσει στο κεφάλι του, να μην το χτυπήσει ποτέ, τέλος πάντων. Υπάρχουν ατυχήματα που κάποιος χτύπησε τον υπόκαμπό του και δεν μπορεί να γνωρίσει πρόσωπα. Μπορεί να γνωρίσει ότι αυτό είναι καρέκλα, μπορεί να γνωρίσει ότι αυτό εδώ πέρα είναι πόντιουμ, μπορεί να γνωρίσει ότι αυτό είναι μικρόφωνο, δεν μπορεί να γνωρίσει το πρόσωπο γιατί έχουμε ειδικό μηχανισμό. Ειδικό. Τίποτα άλλο δεν κάνει. Να αναγνωρίζει πρόσωπα και να τα βλέπει και να εστιάζει και να καταλαβαίνει ότι αυτός είναι αυτός. Επειδή έχουμε άλλο μηχανισμό για αντικείμενα, άλλο μηχανισμό για πρόσωπα, άμα χαλάσει αυτός ο μηχανισμός για πρόσωπα, δεν μπορούμε να ξαναδούμε πρόσωπα. Τέλος. Αυτό όμως είναι καλό για αυτούς τους γεννητής τυφλούς. Μακάρι να προοδεύσει η επιστήμη και να μπορέσει για τους ανθρώπους που τυφλώθηκαν να δημιουργήσει μάτι, όπως δημιουργούνται τώρα τεχνικά άκρα, άμα έχετε δει, τα οποία συνδέονται κιόλας και με το νεύρο και δημιουργούν κανονική αίσθηση και μπορεί να τα χειριστείς. Για αυτούς που έχουν χάσει το φως τους ανάμεσα ή να δημιουργηθεί κάτι καλύτερο στο μάτι. Για αυτούς που τυφλούς όμως γεννητής, αυτό είναι πολύ καλό μηχάνημα, γιατί μπορεί να σου δώσει οδηγίες, να μπορέσεις να προσανατολιστείς στον χώρο, να βλέπεις συναισθήματα, γιατί είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Αν και έχουν οξυμένοι οι τυφλοί, λόγω ανάγκης, έχουν οξυμένες άλλες αισθήσεις. Μπορεί να καταλάβουν και από τη μυρωδιά σου που νιώθεις. Τη μυρωδιά, ασχολείται ένας άλλος φίλος με τη μυρωδιά και τη νιώθεις. Μπορεί ο τυφλός να καταλάβει με τη μυρωδιά σου ότι αυτός είναι αγχωμένος, αυτός τώρα μου λέει ψέματα, αυτός μου λέει την αλήθεια, έχουν άλλα τέτοια. Άλλες αισθήσεις.
Αλλά η όραση είναι από τις πιο κυρίες αισθήσεις. Άμα μπορεί ο άνθρωπος αυτό να αυτοεξυπηρετηθεί και να μπορεί να πάει εύκολα, ειδικά στην Ελλάδα, ας πούμε, παρκάρουν. Τώρα και το ξαναλέω, εμπλέκονται η ιδεολογία ανάμεσα, που παρκάρουμε στις διαβάσεις, που κάνουν 2 διαβάσεις και παρκάρουμε ανάμεσα στις διαβάσεις για να μπορέσει να πάει στο σούπερ μάρκετ, είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Ναι. Για το μηχάνημα αυτό, τελευταίο, για τους τυφλούς που έχουν χάσει επίθετα την όρασή τους. Που έχουν χάσει την όραση, ναι. Ναι, βοηθάει. Ναι, ακόμα δεν υπάρχουν τόσο καλοί αλγόριθμοι να μπορέσουν να κάνουν προσανατολισμό με το χώρο. Θα υπάρχουν στο μέλλον και ειδικά να σου βρουν αντικείμενα, ειδικά να πάνε να ψωνίσεις. Αυτό πρέπει να γίνει πιο δυνατό για να μπορέσει να δείξει αυτούς τους αλγορίθμους, αλλά το μέλλον το βλέπω. Δηλαδή, δεν δίνω παραπάνω μια 5ετία για να δείτε τι τυφλούς δεν κυκλοφορούν με τέτοιο μηχάνημα. Το οποίο είναι φθηνό κιόλας, $150 νομίζω, έχει 200 κάπου εκεί. Ναι. Το kit θα βγει η έκδοση που θα έχει $150-200. Το kit τώρα αυτό βγήκε να το προγραμματίσει και να το κάνει. Γιατί θα γνωρίζει το ότι μπορεί να κάνει σύνδεση με το Facebook. Δεν ξέρω. Αυτά είναι αλγόριθμοι που γίνονται παράλληλα με το αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω τώρα άμα τυχόν το επιτρέπει. Η Facebook είναι ανταγωνιστική εταιρεία. Άμα επιτρέπει η Facebook να δει τι γίνεται η Google στη Facebook, είναι ανταγωνιστική. Αλλά αυτό έχει πάρα πολλούς κινδύνους. Πάρα πολλούς. Ναι. Είπα και στους μαθητές της τρίτης τάξης, το επαναλαμβάνω και εδώ πέρα, ότι έχω την εντύπωση ότι εγώ είμαι αυτός που έχω καταλάβει τα λιγότερα από αυτά τα οποία έχει πει. Και ίσως η ερώτηση που θα κάνω να ακουστεί και σαν αφελής. Καταρχάς, και τη Δευτέρα και σήμερα μου δημιουργήθηκαν έντονα 2 συναισθήματα. Το ένα είναι το συναίσθημα του θαυμασμού και το άλλο είναι το συναίσθημα του τρόμου. Και ρωτώ τώρα για μας εδώ που είμαστε 2014 στην Ελλαδίτσα μας. Υπάρχει κάποιος τρόπος, υπάρχει κάτι να αντισταθεί κανείς στα αρνητικά αυτής της τρομακτικής προόδου? Ναι, υπάρχει κάποιος τρόπος. Δηλαδή, ας πούμε, τώρα μπορώ να πω μια χαζομάρα, να κάνουμε μποϊκοτάζ, λέω τώρα, στα προϊόντα αυτής της εταιρείας, η οποία μου ακούγεται σαν τον Αντίχριστο. Σαν τον Αντίχριστο. Μπορεί να είναι αφελές αυτό που λέω. Αλλά δεν ξέρω, ο Αντίχριστος θα είναι τελικά ένας άνθρωπος, θα είναι κάτι άλλο το οποίο θα δέσει όλη την ανθρωπότητα. Λοιπόν, εμείς εδώ, οι συγκεκριμένοι που είμαστε, υπάρχει κάποιος τρόπος να αντισταθούμε στα τρομακτικά, αρνητικά? Οτιδήποτε γίνεται, όπως από την πιο απλή χρήση οποιοδήποτε αντικειμένο. Οποιοδήποτε, από το ίδιο το μαχαίρι, αυτό λέω το μαχαίρι και την πέτρα. Το μόνο πράγμα το οποίο μπορεί να σε δώσει και να μπορέσει, για μένα τουλάχιστον, να μπορέσει να σε περιχαρακώσει και να μπορείς να βλέπεις πίσω από το ένα και πίσω από το άλλο, είναι αυτό που κάνουμε τώρα εμείς. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Η συζήτηση. Η συζήτηση, το να καταλάβεις και η παιδεία. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτού του πράγματος, δεν νομίζω ότι μπορεί να είναι δυνατό να σε κρατήσει μακριά από τα αρνητικά πράγματα. Να μπορέσεις να καταλάβεις τι είναι αυτό, πόσο ωραίο είναι, πόσο καλό είναι. Το ίδιο πράγμα γινόταν και με την ατομική. Οι ίδιες συζητήσεις υπήρχαν όχι σε μένα, αυτές είναι οι ατομικές βόμβες του μέλλοντος. Η ίδια συζήτηση γινόταν επί ατομικής βόμβας όταν είχε βγει η ατομική βόμβα. Έχουμε αυτό το πράγμα. Μπορούμε να το κάνουμε τέτοιο. Τέλος πάντων, καλώς ή κακώς η ανθρωπότητα, ευτυχώς και δόξα τω Θεώ, πραγματικά δόξα τω Θεώ, κατάλαβε ότι αυτό είναι πολύ κακό και αρχίζει και γίνεται αποπυρηνοποίηση όλου του κόσμου. Δηλαδή, εργοστάσια πυρηνικά κλείνουν, σταματάνε να λειτουργούν, το ένα μετά το άλλο. Και η χρήση της πυρηνικής ενέργειας μικραίνει όσο περνάει ο καιρός. Αυτό συνειδητοποίησε ο κόσμος. Τώρα, το πώς θα μπορεί να χρησιμοποιήσει τεχνολογία. Η τεχνολογία υπάρχει πολύ λίγα χρόνια. Δεν είμαστε ακόμα τόσο εξοικειωμένοι με τεχνολογία που αν τα χρησιμοποιούμε, δεν νιώθουμε τι είναι αυτό που κάνουμε. Η φιλοσοφία της τεχνολογίας, δυστυχώς, δεν αναπτύσσεται με το ίδιο τρόπο που αναπτύσσεται η τεχνολογία. Δηλαδή πρέπει να καθίσεις να μιλήσεις και να φιλοσοφήσεις. Τι είναι η φιλοσοφία? Η δημιουργία ερωτημάτων πάνω σε αυτά που βλέπεις. Και τίποτα άλλο. Να καθίσεις να φιλοσοφήσεις που λέμε και εμείς στο τέτοιο, να δημιουργήσεις αυτό το πράγμα τι είναι και πού θα πάει,
Πώς μπορώ εγώ να το χρησιμοποιήσω, πώς μπορώ εγώ να κάνω καλό, πώς μπορώ να κάνω κακό. Το μόνο πράγμα είναι η συζήτηση. Δεν υπάρχει κανένας άλλος και η συζήτηση, η παιδεία και η φιλοσοφία επί των πράγματων. Αυτό δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος. Το μη πας αυτό, μη κάνεις εκείνο. Θα κάνει το αντίθετο αποτέλεσμα τελείω. Δηλαδή, ο άλλος θα πάρει τα. Ειδικά άμα τυχόν είναι στην οικογένεια και του πει το άλλο του παιδιού 13-14 χρονών, που είναι και μια πολύ δύσκολη εφηβεία. Και αντιδραστικός κτλ. Του πει στο άλλο, μην τυχόν πάρει το Oculus Rift που ήταν και τα γυαλιά, γιατί θα χαζέψει το μυαλό σου και τον αρχίσει και στο ξύλο, δεν γίνεται τίποτα. Θα πάρει 10 και θα γίνει και χαζός. Και θα πάει και μετά και στα τέτοια. Αλλά το ζήτημα είναι να μπορέσει μαζί με το παιδί. Πάρτα τα γυαλιά αυτά. Θα τα πάρει, θα τρελαθεί το παιδί. Πάρτα. Μάθε του τη σωστή χρήση. Μάθε αυτό εδώ πέρα μαζί. Κάντε το μαζί. Δυστυχώς ο γονέας πλέον θα πρέπει να είναι, αλλά δυστυχώς είναι τόσο πράγματα που πρέπει να κάνει ο γονέας. Πρέπει να είναι τόσο κοντά με το παιδί και πρέπει να είναι τόσο κοντά και να μπορέσει να μάθει τη χρήση του ενός πράγματος και του αλλού τόσο καλά, ούτε εγώ τα ξέρω. Δηλαδή, εγώ είμαι λίγο απομακρυνμένος με την τεχνολογία. Τα βλέπω αυτά να χρησιμοποιούν φοιτητές μου, εγώ κάνω άλλα πράγματα. Αυτά αυτό που κάνω εγώ έχουν εφαρμογή εκεί. Δεν μπορώ να πει άλλα πράγματα, εκεί έχουν εφαρμογή. Προς το παρόν η χρηματοδότηση είναι δηλαδή από εκεί. Δεν με χρηματοδοτεί δυστυχώς κανένας έρευνα βασική στα μαθηματικά. Εγώ μαθηματικά κάνω. Αλλά δεν χρηματοδοτεί κανένας έρευνα στα μαθηματικά. Χρηματοδοτεί έρευνα εφαρμοσμένη για να φτιάξει τεχνολογία. Και εγώ αυτό κάνω. Και κάποιοι άνθρωποι που δουλεύω μαζί κάνουν αυτά τα πράγματα. Και φοιτητές μου. Αλλά πρέπει ο άλλος να μπορέσει να τον στρέψει σε άλλα πράγματα. Δηλαδή, και ωραίο το Oculus Rift, αλλά υπάρχει και αυτό και αυτό και αυτό. Ωραίο το Google Glass, αλλά μόνο για εκείνες τις περιπτώσεις. Ωραία. Το να μπαίνει, οι πειρασμοί είναι πάρα πολλοί. Και δυστυχώς οι πειρασμοί υπάρχουν και ακόμα. Και τώρα στο Ιντερνετ οι πειρασμοί είναι άπειροι. Άμα θες να τέτοιο, και η πληροφορία και ο κατακλυσμός της πληροφορίας είναι τεράστιος. Δηλαδή, και αυτό δεν μπορεί να σταματήσει. Δεν μπορείς να πεις στον άλλον θα πάμε στα βουνά. Υπάρχει περίπτωση να το πει. Δηλαδή, άμα τυχόν φτάσει σε ένα επίπεδο και μετά, εντάξει, μπορεί να το πει θα πάμε στα βουνά και εγώ μαζί. Θα πάμε στα βουνά, ναι. Μπορεί. Δεν είναι εδώ γελάμε. Έχεις δει ότι η Google κάνει χαρτογράφηση. Μπορεί να κάνει στα βουνά. Τέλος πάντων. Ναι, θα πάμε στα βουνά. Μετά είναι η άλλη συζήτηση εκεί πέρα. Μέχρι ποιο βαθμό εσύ θα επιτρέψεις να γίνεται προς το παρόν. Ναι. Καταρχάς, θέλω να πω ότι σε αυτό που είπε ο Πάτρα, καταρχάς δεν υπάρχει Ελλαδίτσα και Αμερική. Είμαστε ένα πράγμα. Αυτό είναι μια αλήθεια. Όποιος θεωρεί ότι είμαστε Ελλαδίτσα ή ότι είμαστε μια γειτονιά, δεν είμαστε μια γειτονιά. Το μόνο που είσαι είναι. Έχει χάσει το παιχνίδι αν το θεωρεί αυτό. Έτσι δεν είναι. Εγώ είμαι 4 μήνες. Για 3 εβδομάδες του σπονσόρι. Συγγνώμη που έφυγα 3 εβδομάδες να πάω να τελειώσω κάποιους μεταπτυχιακούς μου, να βρω καινούριο σπίτι και ξαναγύρισα. Μπορώ να καθίσω όλο το χρόνο εδώ και να είμαι στο Ιμπήρια. Έτσι ακριβώς. Δεν υπάρχει τέτοιο. Και μπορώ να το κάνω και στο μέλλον, άμα έρθει η γυναίκα μου εδώ πέρα. Και θα είμαι εκεί. Δεν υπάρχει, δεν είμαι εγώ τέτοιο. Γιατί θεωρούν κάποιοι ότι ο εχθρός είναι εδώ. Έχουμε καταπληκτικούς ανθρώπους, οι οποίοι θα είναι εδώ πέρα, θα τους βλέπεις και θα δουλεύουν για το ένα. Θεωρούν κάποιοι ότι ο εχθρός είναι απ' έξω, αλλά ο εχθρός είναι μέσα. Και όσο πιο γρήγορα το καταλάβουμε αυτό, όσο μπορούμε να. Όχι, εδώ μέσα. Όχι, είναι εντός των τυχών. Δεν υπάρχει. Εχθρός υπάρχει. Εμένα η τέτοια μου είναι ότι ο εχθρός είναι εμείς. Εμείς. Δεν υπάρχει κανένας απέναντι εχθρός. Αυτό είναι ωραίο πράγμα για να είναι εύκολο. Άρα αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο να πει στον άλλο. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πει ο εχθρός είναι εκείνος και του δίνεις τέτοιο. Ο εχθρός δεν είναι εκεί, αυτό είναι εδώ. Έτσι. Άρα συμφωνείς και με την απομυθοποίηση αυτών των πραγμάτων, έτσι. Καλά, σίγουρα. Δεν το συζητάμε αυτό, έτσι. Δεν είναι τέτοιο. Η υπερβολική χρήση ή η χρήση τεχνολογίας βλάπτει κύτταρα του εγκεφάλου ή την υγεία του σώματος. Ας πούμε, άκουσα από γιατρό ορθοπαιδικό ότι αυτό το που έχουμε στα αυτοκίνητα, πατάμε το κουμπί και ανεβαίνει, κατεβαίνει το παράθυρο και δεν έχουμε να γυρίζουμε. Αυτό βλάπτει, έχει κάνει ζημιά στα χέρια. Η χρήση των υπολογιστών και γενικά όλες τις τεχνολογίες βλάπτει κύτταρα του εγκεφάλου. Τώρα θα σας πω κάποια πράγματα. Αυτό μπορεί να το πάμε. Εμένα, ας πούμε, έχω μια δυσκολία Γαλλία λόγω του γεγονός ότι κάθομαι όλη μέρα. Αλλά αυτό είναι καθιστική ζωή. Μπορεί κάποιος γραφιάς να φτιάξει. Τι κάνει η τεχνολογία, εκεί είναι το μεγάλο ζήτημα. Η τεχνολογία και η υπερβολική χρήση, ειδικά παιχνιών και παιχνιδιών, ειδικά στις ηλικίες, οτιδήποτε έχει να κάνει τέλος πάντων. Αυτό έχουν γίνει πολύ ωραία πειράματα όσον αφορά αυτό. Οποιαδήποτε κατάχρηση από ναρκωτικά, αλκοόλ, τεχνολογίας, όσον αφορά ειδικά παιχνίδια
δημιουργεί τελείως διαφορετική ένωση των νευρώνων στον εγκέφαλο. Αυτό είναι αποδεδειγμένο, μελετημένο. Δεν το λέω πριν κάπου. Παίζω πολύ παιχνίδι. Μ' αρέσει το παιχνίδι. Ας πούμε, έρχομαι σπίτι κουρασμένος, θα παίξω μια βλακία, ας πούμε, ένα πάκμα κτλ. Ναι, αλλά το ζήτημα είναι το εξής. Άμα τυχόν γίνει υπερβολή. Και το μεγάλο πρόβλημα, τώρα δεν ξέρω είστε όλοι τέτοιο, όσοι είναι ελληνικοί, το μεγάλο πρόβλημα είναι το πορνό. Τεράστιο πρόβλημα. Γιατί αλλάζει όλη τη σεξουαλική συμπεριφορά μας. Σεξουαλική συμπεριφορά μας. Είναι μεγάλο πρόβλημα, υπάρχουν πάρα πολλοί ωραίες ομιλίες στο YouTube, άμα ψάχνετε. Ο άνθρωπος δυστυχώς ή ευτυχώς πάλι, επειδή έχουμε κάποια γονίδια από τα ζώα, το οποίο είναι από το γονίδι της αναπαραγωγής, και ειδικά περισσότερο είναι ο άντρας, όχι τόσο η γυναίκα, θέλει να παραχθεί και όσο γίνεται περισσότερο. Δηλαδή έχουμε ένα έρθει, έχουμε ένα τέτοιο να κάνουμε αυτό το πράγμα. Άμα συνηθίσει το πορνό, θες να βλέπεις συνέχεια το ίδιο πράγμα γίνεται και με τα παιχνίδια. Αλλά θες να βλέπεις το ίδιο πράγμα συνέχεια γυμνές. Συνέχεια γυμνές. Και στο τέλος, έχω έναν φίλο ψυχολόγο, ο οποίος ειδικεύεται σε αυτό, δεν υπάρχει σεξουαλικό, κανένα στο τέλος, δεν έχεις καμία σεξουαλική όρεξη. Τίποτα. Δηλαδή δεν είναι ότι γίνεσαι τέτοιο, σεξουαλική μηχανή, γυμναστική μόνος μου, δεν έχεις καμία απολύτως όρεξη. Παθαίνει τέτοιο πράγμα. Και υπάρχουν τώρα κλινικές από το ξύνωση πορνό μεγάλες. Γι' αυτό προσέχτε παιδιά, ειδικά τα αγόρια λέω. Προσέχτε παιδιά. Προσέχτε πολύ. Το που λες είναι και η καινούργια γενιά που έρχεται και η καινούργια. Προσέχτε πάρα πολύ με αυτό. Ναι, είναι τρομακτικό. Είναι τρομακτικό. Όχι με κορίτσι σε σχέση με καμία επιθυμία με τον άλλο. Καμία επιθυμία. Αυτό είναι τρομακτικό. Το ίδιο πράγμα παθαίνεις και με τα παιχνίδια. Δεν παθαίνεις σεξουαλικά, αλλά δεν θες πραγματικότητα. Δεν θες πραγματικότητα. Αν μου επιτρέπετε στην πλούσια εικόνα, διάβασα γιατί ας πούμε και τα smartphone είναι μέσα σε αυτό. Η ενασχόληση, διάβασα μια έρευνα πάλι πρόσφατα. Η ενασχόληση είναι με τα smartphone και αυτό το λεγόμενο το multitasking, που κάνουμε 4-5 πράγματα ταυτόχρονα, οδηγεί σε μεγαλύτερη διάσπαση προσοχής. Αυτό σίγουρα. Οδηγεί σε έλλειψη συγκέντρωσης, ναι, σε πολύ σοβαρές μαθησιακές δυσκολίες. Αυτό μπορεί. Φτάσανε λέει στην Αμερική. Βγήκε ας πούμε το τελευταίο time ότι είμαστε το έθνος που δεν μπορεί να συγκεντρωθεί πια. Γιατί κάνει μια συγκέντρωση και είσαι όλη την ώρα με το smartphone να ελέγχεις τι γίνεται. Ναι, μπορεί. Αυτό επειδή εγώ, άμα δεν έχω ιδέα άποψη για το τέτοιο, το έχω ακούσει λίγο, δεν ξέρω παραπάνω. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντικό το προηγούμενο. Ευνώνει και στο μυαλό μου. Ναι. Αυτή έχει ξεκινήσει από το ερώτημα που λένε αν υπάρχει φιλία μεταξύ ανδρός και γυναικών. Άμα υπάρχει. Ανδρός και γυναικός, αν μπορεί να γίνουν φίλοι. Αλλά αυτό δεν ξέρω, δεν είναι ψυχολόγο. Βιολογικά, η γυναίκα εκπέμπει κάποιους ορμόνες, ο άντρας κάποιες άλλες ορμόνες και υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση θέλοντας και μη και ασυνείδητα. Αυτό δεν γνωρίζω. Το σίγουρο είναι που έχουν γίνει μελέτες με FMRI. Η FMRI είναι μια πολύ μεγάλη συσκευή που βάζει στον εγκέφαλο και βλέπουν ανθρώπους. Δείχνει μια γυναίκα πραγματική, φέρνει μια γυναίκα πραγματική, τίποτα. Πορνό, Παναγιά μου, χτυπάνε καμπανάκια. Γυναίκα πραγματική, τίποτα. Πορνό, Παναγιά μου. Δηλαδή, αλλάζει τελείως η φυσιολογία του εγκεφάλου. Δεν είμαστε αμέτωχοι. Ο εγκέφαλός μας δεν είναι αμέτωχος των πραγμάτων. Αλλάζει με τα πράγματα που κάνουμε και θα αλλάζει με τα πράγματα που κάνουμε. Είμαστε προγραμματισμένοι να αλλάζουμε με τα πράγματα που κάνουμε. Γιατί γι' αυτό προσέχετε τα πράγματα που κάνετε γενικά. Και εγώ το λέω και σε μένα φυσικά. Πάρα πολλά. Αν δεν υπάρχει κάτι επί του θέματος αυτού, να δώσουμε στον Στέφανο ένα 5 λεπτό να μας πει κάτι για το εργασιακό θέμα. Ας πούμε, ένας σκέφτεται να φύγει επιστήμονας που τελείωσε μια σχολή δικιά μας, να φύγει στο εξωτερικό, γιατί εδώ πέρα οι πόρτες είναι κλειστές. Καλά σκέφτεται, κακά σκέφτεται, υπάρχει κάτι το οποίο... Τώρα να σας πω, έχω τη δικιά μου εμπειρία, αλλά έχω και διάφορα ακούσματα από διάφορους άλλους φίλους, συνεργάτες κτλ. Η ξενιτιά, γενικά όταν αρχίζεις, και ειδικά για μένα, να πω και δικό μου τέτοιο, όταν αρχίζεις και φεύγεις σε μια μεγάλη ηλικία, εγώ έφυγα 27 χρονών, 26-27 χρονών, έχοντας περάσει πάρα πολύ ωραία εδώ στην Ελλάδα, ας πούμε, έχω κάνει το διδακτορικό και εδώ, πήγα ψηφαντάρος, εκεί ωραία πέρασα. Έχοντας περάσει, βλέπω την ξενιτιά, ήμουν ενθουσιασμένος. Λέω Παναγιά μου, θα πάω, θα κατακτήσω τον κόσμο και θα πάω τέτοιο. Και πήγα στο Λονδίνο, πανάκριβη πόλη, και έμενα σε κάτι τρύπες και δεν μου φτάναν τα λεφτά να βγω να πω μια μπύρα. Και έλεγα πού ήρθα εγώ εδώ. Αλλά είχε κάτι πολύ σημαντικό και πάρα πολύ θετικό. Είχε τρομακτικά καλό εργασιακό περιβάλλον. Το περιβάλλον ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα.
Υπάρχει δηλαδή το περιβάλλον εδώ το ακαδημαϊκό είναι πολύ συγκεκριμένο, με πολύ συγκεκριμένη ποιότητα. Υπήρχαν πολύ καλοί άνθρωποι, υπήρχαν άνθρωποι που δεν ήταν τόσο καλοί. Δεν ξέρω και ξέρουν και άλλα παιδιά που κάνει διδακτορικό. Έτσι πως ήταν κολίγος, φεουδάρχης, δουλοπάρικος, τέτοιο. Δυστυχώς. Εκεί είδα το εργασιακό περιβάλλον και έπαθα σοκ. Λέω παρά εδώ είμαι. Τα οικονομικά δεν ήταν τόσο καλά και δυστυχώς στο ακαδημαϊκό περιβάλλον, άμα τυχόν δεν φτάσει σε επίπεδο καθηγητή, δηλαδή σαν για μένα, δεν είναι καθόλου καλά. Αλλά σου παρέχεται αυτό η ελευθερία, το ότι νιώθεις ότι είσαι ισότιμος και στο κάνει ο καθηγητής. Και εγώ, ειδικά με τους φοιτητές μου, είμαι πώς με βλέπετε. Δεν έχω τέτοιο. Και πρέπει να είμαι έτσι. Γιατί είναι ακαδημαϊκό περιβάλλον. Σέβονται ότι είναι ακαδημαϊκό περιβάλλον. Δεν είναι περιβάλλον που άλλο θα αναπτύξει ιδέες του, θα κάνει καινοτομία, θα πει και την κούρδα του, θα πει και το άλλο του, θα πει και το τέτοιο του, πώς το λένε, θα προσπαθεί να αλλάξει τον κόσμο, δεν θα αλλάξει τίποτα. Τέλος πάντων, έτσι είναι, όλοι οι ιδέες έτσι είναι. Αλλά είναι γενικά ένα περιβάλλον το οποίο είναι πολύ δυναμικό. Είναι πολύ δυναμικό. Πολύ ωραίο, δεν είναι πολύ καλό στα χρήματα. Υπάρχουν όμως χώρες που άμα θέλει κάποιος να πάει για σπουδές, διδακτορικό, δηλαδή εγώ, ας πούμε στο Imperial, δίνουμε 1.200 λίρες για διδακτορικό, ίσα-ίσα ζει ο άλλος. Δηλαδή, άμα με τις 600 ευρώ που έπαιρνα εδώ, ας πούμε, ήμουν βασιλιάς, εκεί ίσα-ίσα ζει ο άλλος. Τώρα υπάρχουν άλλες χώρες που άμα θέλει να κάνει κάποιο διδακτορικό, ας πούμε, Ολλανδία, Γερμανία, δεν το συζητάω, Ελβετία, όποιος μπορεί να πάει Ελβετία και δεν είναι τόσο δύσκολο να πας, άμα έχει κάποιο καλό βαθμό ή τέτοιο να κάνει διδακτορικό, ή τώρα, μιλάμε για το ακαδημαϊκό περιβάλλον. Τώρα, όσον αφορά δουλειές. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν σπουδές και άνθρωποι που δεν έχουν σπουδές. Έχω συναντηθεί και με πολύ, εγώ γενικά με όλο τον κόσμο. Είχαμε μια πολύ καλή φίλη από τους πιο εξαιρετικούς ανθρώπους που έχω γνωρίσει. Η αλήθεια είναι κάποια χρόνια μικρότερη μου, η οποία δεν ήξερε γρία αγγλικά. Όταν λέμε γρία αγγλικά. Yes or no. Ήρθε μαζί με τον αραβωνιαστικό της πάνω, ο οποίος άρεσε διδακτορικό. Μέσα σε δούλεψε πολύ, σε ένα χρόνο πήγε σε ένα σούπερ μάρκετ. Τον επόμενο χρόνο ήταν manager του σούπερ μάρκετ και έβγαζε πιο πολλά από ό,τι έβγαζα εγώ. Άμα θέλει να δουλέψει, γενικά ο κόσμος εκεί είναι άμα θέλει να δουλέψει, μπορεί να βρει να δουλέψει. Απλά θέλει. Πρέπει να ξεχάσει τους φίλους, πρέπει να ξεχάσει το γεγονός ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο κοινωνικό περιβάλλον και κάποια στήριξη. Πρέπει να πατήσει λίγο στον εαυτό σου, να πει ότι εγώ θα τα καταφέρω και μετά θα πώς το λένε, θα πας μπροστά. Η κοπέλα αυτή πραγματικά τον βρήκε χωρίς με τον άλλον, παντρεύτηκε έναν Ινδό και τώρα έχουν το δικό του σούπερ μάρκετ. Το δικό του. Σε 3 χρόνια. Η κοπέλα δεν είχε ιδέα από τι, δηλαδή πραγματικά ήταν ρούχα πουλούσε. Η Αγγελά, ρούχα πουλούσε. Το ίδιο συμβαίνει και σε άλλες. Δηλαδή, άμα τυχόν θες να δουλέψεις από την πιο απλή δουλειά, η οποία δεν έχει καμιά σπουδή, πράγματα πήγαινε στο σούπερ μάρκετ, απλά έδειξε αξία, έδειξε μετά ότι μπόρεσε να. Γιατί γενικά όταν υπάρχουν δουλειές, σε μια χώρα που υπάρχουν δουλειές, α πούμε στο Λονδίνο, όχι σε όλη την Αγγλία, στο Λονδίνο υπάρχουν δουλειές και χαμηλές και υψηλές τα πάντα υπάρχουν. Είναι λίγο ανταγωνιστικός στις υψηλές, όχι τόσο ανταγωνιστικός στις χαμηλές. Άμα δείξει εσύ ζήλο κτλ. Που λείπει από τους άλλους που λένε Α, θα φύγω από εδώ, λίγο ζήλο να δείξεις, μπορείς να πετύχεις. Το ζήτημα είναι: έχω δει πάρα πολλούς Έλληνες να έρχονται να λένε Α, Παναγιά μου, μια χαρά ήμουν εκεί στην μάνα μου και στον πατέρα μου και σηκώνομαι και φεύγω. Το ίδιο συμβαίνει, έχω δει και αρκετούς μπορεί να συμβαίνουν με διδακτορικά κτλ. Να μην μπορούν τα παιδιά για κάποιο λόγο, επειδή τους λείπει η μαμά τους ή λείπει ο μπαμπάς τους. Καλώς, κακώς τους λείπει. Φυσικά και εμένα μου λείπει, άκουσε πότε μου λείπει ο γονείς μου. Και πόσο μου λείπανε. Έτσι, άμα δηλαδή θες εσύ να καταφέρεις, και δυστυχώς και αυτό είναι να καταφέρει πάντα σε αυτά, άμα τυχόν βάλει ένα τέτοιο, γιατί είμαστε μια κουλτούρα η οποία δεν μασάμε πολλά. Δηλαδή, άμα τυχόν θέλουμε, το βάλουμε. Η κουλτούρα των Άγγλων, της χαμηλής τάξης, τους έχουν μάθει να μασάνε. Εσύ δεν θα τα καταφέρεις εκεί. Τους το έχουν μάθει, τους το έχει περάσει πάνω τάξη τους, τους το έχει περάσει. Εσύ δεν θα πετύχεις. Τέλος. Δεν θα πετύχει, δεν το κάνουν, δεν προσπαθούν. Να πάει παιδί δηλαδή από χαμηλή τάξη στο πανεπιστήμιο, τρομακτικό πράγμα. Την αγγλική κουλτούρα. Άλλο η αγγλική κουλτούρα, άλλο η γερμανική, άλλο η τέτοια. Τώρα, από εκεί πέρα, η δικιά μου, ειδικά στο Λονδίνο, το Λονδίνο είναι μια πολύ ακριβή πόλη, τρομακτικά ακριβή, αλλά άμα θέλει να δουλέψει και η δουλειά είναι αξιοπρέπεια. Αυτό είναι το μεγάλο πράγμα. Η δουλειά τι βλέπει μόνο, έχω τέτοιο. Έχω αξιοπρέπεια γιατί έχω ρόλο ζωή. Άμα ο άλλο είναι άνεργος πολλά χρόνια, είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Είναι τρομακτικά δύο από τα πιο δύσκολα πράγματα. Δεν έχει νόημα η ζωή του. Το καταλαβαίνω. Βλέπω παιδιά, βλέπω συμμαθητές μου, βλέπω φίλους μου, άνεργους πολλά χρόνια, νιώθουνε. Τα βλέπω. Τέτοιο, πόσο λένε, δεν υπάρχει αξιοπρέπεια. Αλλά άμα τυχόν αυτό εδώ πέρα, δηλαδή θες τη δουλειά σου και με τη δουλειά σου να πεις ότι έχω μια αξιοπρέπεια και σιγά σιγά εγώ θα χτίσω κάτι, φυσικά πρέπει να προσπαθείς να σωματωθείς. Δεν χρειάζεται να σωματωθείς να πεις εγώ θα αλλάξω τη σκηνή κτλ. Δεν τον νοιάζει κανέναν εκεί τι Θεό πιστεύεις ή όχι. Καλώς να είσαι, δεν σε λέει κανένας.
Ωραία. Και έχει και πολύ καλές εκκλησίες. Άμα θες στο Λονδίνο, πας, ας πούμε, εγώ, άλλο να μην θέλεις. Ορθόδοξες. Απλά δεν πρέπει να έχεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εγώ θα προσπαθήσω να τα καταφέρω, θα περάσω δύσκολα στην αρχή και δεν ισχύει μόνο αυτό. Το Λονδίνο είναι μια ανεκτική κοινότητα. Είναι πάρα πολύ πολυεθνική. Δεν νιώθει κανένας ξένος, δεν ένιωσα ποτέ ξένος στο Λονδίνο. Δεν νιώθει ποτέ κανένας ξένος. Στη Γερμανία θα πάω να νιώσει ξένος. Θα νιώσει ξένος. Ειδικά τώρα έχω μια πολύ φίλη, πολύ καλή μου φίλη, έφυγε από το Λονδίνο, πήγε στο Μόναχο. Και πήρε καλή, επειδή είχε καλά προσόντα, πήρε μια πολύ καλή θέση στην Audi. Οι Γερμανοί πηγαίναν και σπεντούσαν να βγάλουν στο σπίτι της. Επειδή ήταν Ελληνίδα. Όχι επειδή και άμα ήταν και Ελβετίδα, ακόμα χειρότερα την κάνανε. Έχουμε μεγαλύτερη έκτα με αυτούς. Αλλά ήταν ξένοι. Ήταν ξένοι. Στην Αγγλία δεν θα νιώσει ξένο. Και οι Άγγλοι έχουν συνηθίσει με μια κουλτούρα πολυπολιτισμική, επειδή ήταν και αυτοκρατορία. Είναι αλλιώς η κατάσταση. Δυστυχώς υπάρχουν κύματα ξενοφοβίας σε άλλες χώρες. Στην Αγγλία δεν υπάρχει. Αυτό το έχω δει ιδιαίτερα. Σε άλλες χώρες υπάρχουν κύματα ξενοφοβίας. Η Ελβετία ψήφισε νόμο τώρα, έχει ποσοστώσεις, έχει βάλει κότα. Θα παίρνω τόσους. Πολύ καλά την πετάξαμε από όλα τα ερευνητικά προγράμματα στην Ελβετία, δεν παίρνει τίποτα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν θα πάρει και τίποτα από άλλα πράγματα. Αλλά υπάρχει κότα, δεν μπορεί να πας εύκολα στην Ελβετία. Η Γερμανία σκέφτεται να βάλει κότα, δεν μπορεί να το βάλει επειδή είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα, οι άλλες χώρες, η Γαλλία είναι πολύ καλή για τους Έλληνες γενικά και τους φιλοξενεί. Το καλύτερο από όλα είναι η Αμερική. Γιατί τα πράγματα εκεί είναι τελείως, τα λέμε flat, δηλαδή τελείως οριζόντια. Δεν υπάρχει με Έλληνας ή με τέτοιο ή με τέτοιο. Δουλεύουν, βγάζω, δουλεύουν, βγάζει. Όλοι είμαστε σε μια καλοπροθεσμένη μηχανή, κάποια πιόνια, γυρίζουμε, ας πούμε. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να νιώθεις ότι μπορείς, ας πούμε, να πεις και μια κουβέντα. Στην Αμερική θα πεις και μια κουβέντα με τον πλούσιο, θα πεις και μια κουβέντα με το αφεντικό σου. Είναι διαφορετική γιατί προσπαθούν να έχουν μια κατάσταση τέτοια. Στην Αγγλία δεν το πεις κουβέντα με το αφεντικό σου, έχουν ένα ταξικό σύστημα. Είναι λίγο διαφορετικό. Αυτή είναι μια έτσι, να σας πω λίγο επιγραμματικά λίγα πράγματα. Γι' αυτό, άμα θέλετε να φύγετε και κάποιοι θέλουν να φύγουν στο εξωτερικό, εγώ θα προτιμούσα να σας πω ότι καλό είναι πρώτα δείτε τις επιλογές σας εδώ. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω. Αν αναμασούμε συνεχώς ότι η χώρα μας είναι μικρή, δεν υπάρχουν ευκαιρίες, έχουμε πρόβλημα τελικά. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Δεν μπορούμε να λέμε επί 6 χρόνια ότι έχουμε κρίση. Πρέπει να πάμε παραπέρα. Έτσι. Εγώ βλέπω ότι το αναμασούν κάποιοι αυτό και είναι λάθος. Τώρα, δεν θα πάμε όλοι στο εξωτερικό. Στέφανε, ήθελα να πω κάτι άλλο. Δεν είναι καλό κάποιο παιδί που είναι προπτυχιακό, δηλαδή δεν έχει τελειώσει, να κάνει χρήση ή του Εράσμους ή κάποιου προγράμματος για να δοκιμάσει τις δυνάμεις του έξω. Να πάει δηλαδή ένα εξάμηνο, και να δει, μπορώ να επιβιώσω εκ του ασφαλούς. Να δω, να κατοχυρώσω. Και μετά έτσι δεν είναι. Δεν μου ήρθε. Όχι, γι' αυτό το λέω. Ναι, δεν μου ήρθε. Πολύ καλή ιδέα είναι αυτή. Άμα τυχόν μπορείτε και είσαι εγώ σε πανεπιστήμια και είσαι προπτυχιακά να χρησιμοποιήσετε το Εράσμους, σας πληρώνει για να πάτε σε πανεπιστήμιο. Η βαθμολογία κατοχυρώνεται, δεν μπορεί να χάσει. Δεν χάνει τίποτα, ούτε να εξαρτιέσαι τίποτα. Πολύ καλή τέτοια. Να δείτε κιόλας πώς επιβιώνετε, άμα μπορείτε να επιβιώσετε σε μια άλλη χώρα. Δύσκολη είναι η ξενιτιά. Κατά τα ψέματα, δύσκολη είναι η ξενιτιά. Να σας πω την αλήθεια, δηλαδή τη δικιά μου, συναισθηματικά πολύ δύσκολη. Από εκεί και πέρα, πρέπει να δείτε, άμα τυχόν εδώ την αξιοπρέπειά σας δεν την έχετε, και άμα θεωρείτε ότι με τον εαυτό σας δεν είστε καλά με βάση το γεγονός ότι δεν αυτοπροσδιορίζετε μέσω κάποιας δουλειάς, καλό είναι να προσπαθείτε τα πάντα. Τα πάντα. Από οτιδήποτε μπορείτε εδώ πέρα μέχρι τέτοιο. Δυστυχώς θα έχουμε πολύ βαθιά κρίση. Πολύ βαθιά κρίση. Τρομακτικά βαθιά. Και δεν είμαστε μόνο εμείς που έχουμε κρίση, έχει όλη η ζωή. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Στεναχωριέμαι για όσους δεν ήρθανε σε αυτή τη συνάντηση από τα στελέχη μας. Νομίζω ακούσαμε συγκλονιστικά πράγματα. Εγώ έχω αυτή την εντύπωση και πάρα πολύ βοηθητικά και πάρα πολύ προχωρημένα. Ευχαριστούμε τον Στέφανο και για αυτήν την ευκαιρία και για όλον αυτόν τον προβληματισμό γύρω από την τεχνολογία και από πράγματα τα οποία θα τα δούμε κάποια χρόνια μετά. Εγώ νόμιζα ότι μπροστά μου δεν είχα τον Στέφανο Ζαφυρίου, είχα τον Ιούλιο Βέρν. Ή ξέρω εγώ ποιος άλλος ήταν που μιλούσε για μελλοντικά πράγματα.
Θα ήθελα να κλείσω με κάτι το οποίο δεν το είπε ο Στέφανος, αλλά θέλω να το πω εγώ και το οποίο με συγκινεί ιδιαίτερα. Όταν το Φεβρουάριο του 2009 βρέθηκα στο Λονδίνο για την περιπέτεια της υγείας μου, εντελώς αναπάντεχα έγιναν όλα και φυσικά δεν μπορούσα ούτε να ειδοποιήσω κανέναν, ούτε καν ήξερα ότι ο Στέφανος βρισκόταν στο Λονδίνο. Ο Στέφανος έμαθε από εδώ, από την Ελλάδα, ότι βρίσκομαι εκεί, ανακάλυψε σε ποιο νοσοκομείο του Λονδίνου βρίσκομαι και όχι μία φορά, πάρα πολλές φορές, μας επισκέφθηκε στο νοσοκομείο. Και καταλαβαίνει κανείς, είπε προηγουμένως για ξενιτιά, πόσο δύσκολη είναι, καταλαβαίνει κανείς να είσαι στην ξενιτιά και για λόγους υγείας, πόσο πιο δύσκολο είναι το πράγμα. Γι' αυτό αισθάνομαι βαθιά ευγνωμοσύνη για το μαζί με το ότι καμαρώνω, αισθάνομαι και βαθιά ευγνωμοσύνη, αλλά και το αναφέρω αυτό σαν ένα από τα πολλά. Έχω δει πολλά παραδείγματα από εσάς ανθρωπιάς, ένα από τα παραδείγματα ανθρωπιάς, παρόλο που είναι βυθισμένος μέσα στην τεχνολογία ή στη θεωρία τέλος πάντων της τεχνολογίας, αν το κατάλαβα καλά αυτό που τόνιζε, παρόλα αυτά όμως δεν έχει χάσει την ανθρωπιά του και ευχόμαστε να μην τη χάσει ποτέ, και νομίζω ότι σίγουρα η οικογένειά του έχει παίξει κάποιο ρόλο σε αυτό το πράγμα, αλλά και τα πιστεύω του και το ότι είναι θρησκευόμενος και αγωνίζεται να ζει χριστιανική ζωή και εδώ και εκεί, νομίζω και αυτό παίζει το ρόλο του. Ένα ευχαριστώ μεγάλο για τον κόπο και την τεράστια προσφορά σε όλους μας. Νομίζω ότι όλοι μας, από τον πιο άσχετο στην τεχνολογία μέχρι τους πιο προχωρημένους, κάπως αλλιώς θα βλέπουμε τα πράγματα μετά από αυτήν την εισήγηση και μετά από αυτήν τη συζήτηση. Κάπως καλύτερα, κάπως πιο κριτικά, κάπως πιο επιφυλακτικά και πιο προσεκτικά. Σύντομα, μου λέει ο Βασίλης να σας υπενθυμίσω, για αυτή τη συνάντηση στείλαμε, τώρα είπαμε, τα λέει ο άσχετος της τεχνολογίας αυτά, και στο email στείλαμε, τα λέω καλά, και στο email θα αρχίσω να αισθάνομαι, και μήνυμα, το μήνυμα το ξέρω, μήνυμα σας στείλαμε στο κινητό σας για τη συνάντηση αυτήν. Και στο site είναι ανερτημένο ήδη. Έπρεπε να μου τα ψιθυρίζεις για να τα λέω για δικά μου. Λοιπόν, σε λίγο πάντως τα μηνύματα θα καταργηθούν, να το ξέρετε. Θα καταργηθούν και θα έχουμε μόνο τις άλλες ειδοποίησεις, του άλλου είδους ειδοποίηση, email και site. Τα λέω. Ωραία. Εντός της εβδομάδος, πιστεύω, μέχρι του Αγίου Δημητρίου δηλαδή, θα πληροφορηθείτε το πρόγραμμα των συναντήσεων με την Άβρα Κουγιουμτζή, συναντήσεων επιμορφωτικών, τις οποίες καλά είναι να μην τις χάσουμε, και ό,τι άλλο προγραμματιστεί. Ας πούμε, ο πατήρ Ιωάννης βρίσκεται σε επικοινωνία με το μοναστήρι το γυναικείο της Ορμήλιας για μια επίσκεψη κυριακάτικη, μεσημεριανή, γιατί τον Εσπερινό τον κάνουμε μεσημέρι εκεί πέρα, μεσημεριανή κυριακάτικη επίσκεψη στην Ορμήλια, που η Ορμήλια δεν δέχεται πούλμαν, αλλά θα κάνει εξαίρεση για μας, δέχεται μόνο γιοταχή. Για μας όμως έκανε στο παρελθόν μια φορά εξαίρεση και μάλλον θα ξανακάνει. Καλά είναι μην τη χάσουμε αυτή την ευκαιρία όταν την πληροφορηθείτε. Πολλά θα ωφεληθείτε και από το μοναστήρι αυτό και από όλα όσα συν Θεό θα προγραμματίσουμε. Ευχαριστούμε τον Στέφανο, του ευχόμαστε
Παναγία του Ευόσμου και ο Άγιος Αθανάσιος του Ευόσμου να τον προστατεύουν μαζί με την οικογένειά του. Καληνύχτα σας.